Στην καρδιά της Γαλιλαίας, κάτω από τον χρυσό ήλιο που χάιδευε τους λόφους, ένα πλήθος άρχισε να σχηματίζεται. Άνδρες, γυναίκες και παιδιά από όλη την περιοχή συγκεντρώθηκαν με μια και μόνη επιθυμία, να ακούσουν τον δάσκαλο. Η βουή της συζήτησης διακόπτονταν μόνο από τον απαλό άνεμο που έπνεε, φέρνοντας μαζί του τη σκόνη από τα μονοπάτια που είχαν διανύσει όσοι, συγκινημένοι από την ελπίδα, είχαν αφήσει τα σπίτια τους για να βρεθούν εκεί. Ο Ιησούς βρισκόταν στην κορυφή ενός λόφου, καθισμένος σε έναν βράχο, με ένα γαλήνιο βλέμμα που διείσδυε στη ψυχή όλων των παρευρισκομένων. Δεν ήταν σαν τους άλλους διδασκάλους του νόμου, που μιλούσαν με τόνους ανωτερότητας και καταδίκης. Υπήρχε μια συμπόνια στο πρόσωπό του που άγγιζε τις καρδιές, πριν ακόμη υποθούν τα λόγια του. Όλοι περίμεναν με αγωνία να ακούσουν τι είχε να πει. Η σιωπή έπεσε καθώς άρχισε να μιλάει, και κάθε λέξη έμοιαζε με θεϊκό ψίθυρο, που διείσδυε στα βαθύτερα στρώματα της ψυχής. Ο Ιησούς ξεκίνησε το μήνυμά του απροσδόκητα, παραθέτοντας μια αρχαία εντολή: «Έχετε ακούσει ότι υπόθηκε, μη μοιχεύσεις». Μια μουρμούρα έκανε το γύρο του πλήθους. Τα λόγια ήταν γνωστά, αλλά δεν υπήρχε τίποτα καινούριο σε αυτά. Πολλοί τα είχαν ήδη ακούσει από τους Φαρισαίους και τους γραμματείς. Αλλά τότε ο Ιησούς έφερε ένα βάθος που κανείς δεν περίμενε. «Εγώ όμως σας λέω», συνέχισε, «ότι όποιος κοιτάζει με πόθο, έχει ήδη διαπράξει μοιχεία στην καρδιά του». Τα λόγια του δεν ήταν καταδίκη, αλλά πρόσκληση για μια μεταμόρφωση που ξεκινούσε από μέσα μας. Ο Ιησούς δεν μιλούσε μόνο για εξωτερικές πράξεις, αλλά έδειχνε την καρδιά, εκεί όπου γεννιούνται οι βαθύτερες συγκρούσεις και όπου διεξάγονται οι πραγματικές μάχες. Αυτό που πολλοί θεωρούσαν μόνο θέμα συμπεριφοράς, ο Ιησούς το αποκάλυψε ως θέμα καρδιάς. Πολλοί στο πλήθος ένιωσαν το βάρος αυτής της αλήθειας. Πώς να καθαρίσουμε την καρδιά, πώς να καταπολεμήσει τις επιθυμίες που έμοιαζαν να αναδύονται ακούσια, σαν σκιές μέσα στο φως, τα ερωτήματα αιωρούνταν στον αέρα, αλλά ο Ιησούς πρόσφερε ήρεμα μια απάντηση που ξεπερνούσε κάθε απλή φόρμουλα. Μίλησε για την ανάγκη απόλυτης εμπιστοσύνης στον Θεό, μια ριζική παράδοση που περιλάμβανε τη διακοπή κάθε σύνδεσης με οτιδήποτε θα μπορούσε να οδηγήσει σε σφάλμα. Το πλήθος άκουγε με προσοχή και κάθε λέξη έμοιαζε να βρίσκει ένα κενό στις καρδιές τους, σαν ο Ιησούς να συμπλήρωνε κενά που δεν ήξεραν καν ότι υπήρχαν. Για πολλούς, τα λόγια του έφεραν στην επιφάνεια μια λαχτάρα που δεν μπορούσαν να ονομάσουν, μια επιθυμία για κάτι βαθύτερο, αληθινότερο, κάτι που θα τους απελευθέρωνε από τις αόρατες φυλακές της καρδιάς τους. Ο Ιησούς δεν μιλούσε απλώς για την ηθική. Μιλούσε για μια πνευματική επανάσταση. «Μακάρι οι καθαροί στην καρδιά, διότι αυτοί θα δουν τον Θεό», είπε με μια βεβαιότητα που αντιχούσε σαν υπόσχεση. Η αγνότητα, λοιπόν, δεν ήταν μια απλή απουσία αμαρτίας, αλλά μια εσωτερική κατάσταση ελευθερίας, μια διάβγεια που επέτρεπε σε κάποιον να βλέπει πέρα από τους ανθρώπινους περιορισμούς το πρόσωπο του Θεού. Όσοι τον άκουσαν ένιωσαν μια φλόγα ελπίδας να ανάβει στις καρδιές τους. Δεν ήταν μια ελπίδα που βασιζόταν στην τελειότητα, αλλά στη χάρη, στη μεταμορφωτική δύναμη του Θεού που μπορούσε να αποκαταστήσει ακόμη και την πιο πληγωμένη καρδιά. Ο Ιησούς έδειξε ότι ο δρόμος προς την αγνότητα ήταν στην πραγματικότητα ένας δρόμος απελευθέρωσης. Δεν ήταν ένας κατάλογος κανόνων που έπρεπε να ακολουθηθεί αυστηρά, αλλά ένα εσωτερικό ταξίδι, όπου κάθε βήμα καθοδηγείτο από τη Θεία Αγάπη. Οι μαθητές, που ήταν πιο κοντά στον Ιησού, κοίταξαν ο ένας τον άλλον, συνειδητοποιώντας το βάθος της πρόσκλησης που δέχονταν. Το να ακολουθήσουν τον δάσκαλο δεν θα ήταν εύκολο. Θα απαιτούσε απάρνηση, θάρρος και συνεχή προθυμία να αντιμετωπίσει κανείς τα λάθη του. Ταυτόχρονα, όμως, υποσχόταν κάτι απείρως σπουδαιότερο, μια ζωή ειρήνης, αληθινής κοινωνίας με τον Θεό και εσωτερικής ελευθερίας. Στο τέλος της διδασκαλίας του, το πλήθος άρχισε να διαλύεται. Αλλά κάτι είχε αλλάξει. Υπήρχε ένα νέο φως στα μάτια των ανθρώπων, μια ανανεωμένη ελπίδα. Όλοι ένιωθαν ότι είχαν βρει, στα λόγια του Ιησού, μια πόρτα για μια διαφορετική ζωή, μια ζωή όπου οι σκιές του παρελθόντος μπορούσαν να μείνουν πίσω και μια νέα αρχή ήταν δυνατή. Και έτσι, καθώς ο ήλιος άρχισε να δει πάνω από τη Γαλιλαία, εκείνοι που ήταν μαζί με τον Ιησού εκείνη την ημέρα έφεραν μαζί τους όχι μόνο μια νέα κατανόηση των λόγων του νόμου, αλλά και μια ζωντανή υπόσχεση, ότι η αληθινή αγνότητα, η αληθινή ειρήνη, δεν προέρχεται από την τήρηση των κανόνων, αλλά από μια καρδιά που μεταμορφώνεται από την αγάπη και τη χάρη του Θεού. Η νύχτα κατέβηκε στη Γαλιλαία και το πλήθος, που είχε ήδη διασκορπιστεί, κουβαλούσε στις καρδιές του τα λόγια που είχε πει ο Ιησούς κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ωστόσο, ο αντίκτυπος αυτών των λόγων εξακολουθούσε να αντυχεί στον αέρα. Σε ένα μικρό χωριό, ένας άνδρας που ονομαζόταν Ισαάκ καθόταν στο τραπέζι του σπιτιού του, μόνος, με ένα μακρινό βλέμμα στα μάτια του. Το μήνυμα του δασκάλου περνούσε συνεχώς από το μυαλό του: «Όποιος κοιτάζει με πόθο, έχει ήδη διαπράξει μοιχεία στην καρδιά του». Τα λόγια αυτά βρήκαν βαθιά ανταπόκριση στη ψυχή του. Ο Ισαάκ ήταν ένας σεβαστός άνθρωπος στην κοινότητά του,
γνωστός για την ακεραιότητά του και τη σκληρή δουλειά του. Ωστόσο, υπήρχε κάτι που κρατούσε μυστικό, κάτι που κουβαλούσε σιωπηλά και το οποίο τον κατέτρωγε σιγά-σιγά, μια κρυφή επιθυμία που δεν μπορούσε να ελέγξει. Η εσωτερική του πάλι ήταν έντονη και ακούγοντας τον Ιησού να μιλάει για την καρδιά του, ένιωσε εκτεθειμένος, σαν κάποιος να φώτισε ξαφνικά τα πιο σκοτεινά σημεία της ψυχής του. Καθισμένος εκεί μόνος του, ο Ισαάκ άρχισε να συλλογίζεται. Ήξερε ότι δεν μπορούσε να συνεχίσει να ζει έτσι, παλεύοντας με τις σκέψεις και τις επιθυμίες του χωρίς ποτέ να μπορεί να τις ξεπεράσει. Λαχταρούσε την καθαρότητα της καρδιάς για την οποία μιλούσε ο Ιησούς, αλλά πώς θα μπορούσε να την επιτύχει, πώς να απελευθερωθεί από κάτι που φαινόταν τόσο βαθιά ριζωμένο στην ύπαρξή του. Στο ίδιο χωριό, μια γυναίκα που ονομαζόταν Μίριαμ σκεφτόταν επίσης τα λόγια του Ιησού. Ήταν νέα και είχε χάσει πρόσφατα τον πατέρα της, ο οποίος την είχε μεγαλώσει μόνος του μετά το θάνατο της μητέρας της. Στο μικρό χωριό όπου ζούσαν, η Μίριαμ θεωρούνταν πάντα ένα ευγενικό και καλόκαρδο άτομο, αλλά ο πόνος της απώλειας είχε σκληρύνει το πνεύμα της. Για μήνες, έτρεφε δυσαρέσκεια εναντίον του κόσμου, εναντίον του Θεού και, πάνω απ' όλα, εναντίον του πατέρα της που την άφησε μόνη της τόσο σύντομα. Η θλίψη της Μίριαμ ήταν μια αόρατη φυλακή. Η μνησικακία την κατέτρωγε, κάνοντάς την να αισθάνεται όλο και πιο μακριά από κάθε αίσθηση ειρήνης. Ακούγοντας τα λόγια του Ιησού πάνω από την καρδιά της, ένιωσε μια βαθιά ένταση. Υπήρχε μια αλήθεια σε αυτά που τη χτύπησε σαν βέλος, η καθαρότητα της καρδιάς που ανέφερε ο Ιησούς δεν αφορούσε μόνο τις επιθυμίες, αλλά και τα συναισθήματα μίσους και πληγής που κουβαλάμε. Η Μίριαμ συνειδητοποίησε ότι ήταν εχμάλωτη της ίδιας της μνησικακίας της. Το ίδιο βράδυ, στο μικρό της σπίτι, έκλαψε σιωπηλά. Έκλαιγε όχι μόνο για την απώλεια του πατέρα της, αλλά και για την αίσθηση ότι ήταν παγιδευμένη σε έναν θυμό που την κρατούσε μακριά από τη ζωή που της υποσχέθηκε ο Ιησούς, μια ζωή ειρήνης και εσωτερικής ελευθερίας. Ήθελε να δει τον Θεό, ήθελε να νιώσει τη θεϊκή παρουσία που ο Ιησούς διακήρυται στους αγνούς στην καρδιά, αλλά πώς θα μπορούσε να το κάνει αυτό αν η καρδιά της ήταν σκληρή, ενώ ο Ισαάκ και η Μίριαμ έδιναν τις δικές τους εσωτερικές μάχες, η νύχτα πλησίαζε. Αλλού στο χωριό, ο Πέτρος, ένας από τους πιο κοντινούς μαθητές του Ιησού, σκεφτόταν τον αντίκτυπο των λόγων του διδασκάλου εκείνη την ημέρα. Ήξερε ότι ο Ιησούς δεν μιλούσε μόνο στο πλήθος, αλλά και στους δικούς του οπαδούς. Ο Πέτρος κουβαλούσε επίσης τα δικά του εσωτερικά ζητήματα. Ήταν ένας ορμητικός άνθρωπος, που συχνά κυριαρχούνταν από το πάθος και την παρόρμησή του. Ήξερε ότι πίσω από τη γνήσια αγάπη του για τον Ιησού υπήρχαν φόβοι και ανασφάλειες που δεν ήθελε να παραδεχτεί. Καθισμένος δίπλα στη λίμνη, ο Πέτρος κοίταζε το νερό, αναλογιζόμενος την αγνότητα που είχε αναφέρει ο Ιησούς. Αναρωτήθηκε αν ήταν πραγματικά έτοιμος να ακολουθήσει τον δάσκαλο μέχρι τέλους. Πώς θα μπορούσε να επιτύχει αυτή την καθαρότητα της καρδιάς όταν ήξερε ότι, σε στιγμές θυμού ή φόβου, αντιδρούσε με τρόπους που δεν ήταν σύμφωνοι με τις διδασκαλίες του Ιησού. Ο Πέτρος ένιωθε ότι υπήρχε κάτι μέσα του που έπρεπε να μεταμορφωθεί, αλλά δεν ήξερε από πού να ξεκινήσει. Καθώς αυτές οι τρεις ψυχές, ο Ισαάκ, η Μίριαμ και ο Πέτρος πάλευαν στο προσωπικό τους ταξίδι, μια αλήθεια άρχισε να αποκαλύπτεται. Ο Ιησούς δεν απαιτούσε να φτάσουν στην τελειότητα από μόνοι τους. Δεν ήταν εκεί για να τους καταδικάσει για τις ελλείψεις τους, αλλά για να τους προσφέρει ένα μονοπάτι μεταμόρφωσης. Η αγνότητα της καρδιάς δεν ήταν κάτι που μπορούσε να επιτευχθεί με τη δύναμη της θέλησης ή τον έλεγχο των επιθυμιών κάποιου. Ήταν ένα δώρο που προερχόταν από την παράδοση, από την πλήρη παράδοση στη χάρη και την αγάπη του Θεού. Το ίδιο βράδυ, ο Ιησούς προσευχόταν μόνος του σε ένα απομονωμένο μέρος. Γνώριζε τις εσωτερικές αγωνίες των ακολούθων του και του πλήθους που τον ακολουθούσε. Στις προσευχές του, μεσητεύει για αυτούς, ζητώντας από τον Πατέρα να τους βοηθήσει να ανοίξουν τις καρδιές τους στη συγχώρεση, τη θεραπεία και την ειρήνη. Ο Ιησούς ήξερε ότι η μεταμόρφωση που λαχταρούσαν θα ερχόταν μόνο όταν σταματούσαν να προσπαθούν να σηκώσουν οι ίδιοι το βάρος και επέτρεπαν στη Θεία Χάρη να δράσει. Με την καρδιά του στραμμένη προς τον Θεό, ο Ιησούς προσευχήθηκε: «Πατέρα, ας δουν ότι ο δρόμος προς την καθαρότητα της καρδιάς ξεκινά με τη συγχώρεση του εαυτού τους, των άλλων και άνοιγμα στη μεταμορφωτική σου αγάπη. Μακάρι να συνειδητοποιήσουν ότι δεν χρειάζεται να περπατήσουν μόνοι τους, γιατί εσύ είσαι μαζί τους σε κάθε βήμα του δρόμου». Η σιωπή της νύχτας διακόπηκε μόνο από τον απαλό ήχο του ανέμου στα δέντρα. Η ειρήνη της παρουσίας του Θεού έμοιαζε να αγγίζει κάθε καρδιά που αναζητούσε τη μεταμόρφωση. Ο Ισαάκ, η Μιριάμ, ο Πέτρος και τόσοι άλλοι βρίσκονταν μόλις στην αρχή του ταξιδιού τους, αλλά τα λόγια του Ιησού είχαν φυτέψει έναν σπόρο που,
με τον καιρό, θα βλαστήσει και θα γίνει πηγή αληθινής απελευθέρωσης. Η επόμενη μέρα ξημέρωσε ήρεμη, αλλά η καρδιά του Ισαάκ είχε αναστατωθεί. Είχε περάσει τη νύχτα σκεπτόμενος τα λόγια του Ιησού. Ο αγώνας μέσα του φαινόταν πιο έντονος από ποτέ. Οι επιθυμίες που προσπαθούσε να καταπιέσει επανήλθαν με μεγαλύτερη δύναμη. Καθώς καθόταν στο τραπέζι, το μυαλό του περιπλανήθηκε στις στιγμές του πειρασμού που είχε προσπαθήσει να αγνοήσει. Οι ενοχές και η ντροπή τον κατέκλυσαν. Ήθελε να απελευθερωθεί, αλλά δεν ήξερε πώς. Τα λόγια του Ιησού για την καθαρότητα της καρδιάς ήταν ένα φως, αλλά ο δρόμος προς τα εκεί φαινόταν μακρινός και αδύνατον να επιτευχθεί. Ο Ισαάκ αποφάσισε να ζητήσει τη συμβουλή ενός γέροντα του χωριού, ενός ανθρώπου γνωστού για τη σοφία και την ευσέβειά του. Όταν έφτασε στο σπίτι του Εφραίμ, τον υποδέχτηκαν με ένα φιλόξενο χαμόγελο. Ο Ισαάκ άνοιξε γρήγορα την καρδιά του. Μίλησε για τις επιθυμίες του, τις αποτυχίες του και το βάρος του να κουβαλάει αυτό το μυστικό σιωπηλά. Ο Εφραίμ τον άκουσε με προσοχή, χωρίς να τον κρίνει. Όταν ο Ισαάκ τελείωσε, ο γέροντας παρέμεινε σιωπηλός για μια στιγμή, σκεπτόμενος πριν απαντήσει. Ο Ιησούς μιλάει για την καθαρή καρδιά, αλλά μιλάει επίσης για τη συγχώρεση, άρχισε ο Εφραίμ, με τη φωνή του ήρεμη. Ο καθαρισμός της καρδιάς δεν έχει να κάνει μόνο με την αποφυγή του κακού. Σημαίνει επίσης να αναγνωρίσουμε ότι είμαστε αδύναμοι και ότι, χωρίς τη χάρη του Θεού, δεν μπορούμε να νικήσουμε. Η συγχώρεση που προσφέρει ο Ιησούς ξεκινά μέσα μας. Σε βλέπει, Ισαάκ, και δεν σε καταδικάζει. Σε καλεί να του παραδώσεις αυτό το βάρος. Ο Ισαάκ συγκινήθηκε. Δεν είχε σκεφτεί τη συγχώρεση ως μέρος της διαδικασίας εξαγνισμού. Ο Εφραίμ τον ενθάρρυνε να προσευχηθεί, όχι απλώς για να απαλλαγεί από την επιθυμία, αλλά για να βιώσει τη συγχώρεση και τη χάρη που προσέφερε ο Θεός. Εν τω μεταξύ, η Μυριάμ εξακολουθούσε να αισθάνεται το βάρος της θλίψης που κουβαλούσε. Πέρασε τη μέρα στο σπίτι, απασχολούμενη με εργασίες που της αποσπούσαν την προσοχή, αλλά βαθιά μέσα της το μυαλό της ήταν ακόμα κολλημένο στον πόνο. Τα λόγια του Ιησού για την καρδιά είχαν απήχηση σε εκείνη. Η Μύριαμ ήξερε ότι η καρδιά της δεν ήταν καθόλου καθαρή, αλλά ο δρόμος για να συγχωρήσει τον πατέρα της που έφυγε πολύ νωρίς φαινόταν αδύνατος. Πώς θα μπορούσες να συγχωρέσεις κάποιον που δεν υπήρχε πια? Αργά το απόγευμα, η Μύριαμ αποφάσισε να πάει μια βόλτα. Πήγε στη λίμνη, όπου πολλοί από τους χωρικούς συνήθιζαν να πηγαίνουν για να βρουν μια στιγμή γαλήνης. Καθισμένη στην άκρη του νερού, παρατηρούσε την αντανάκλαση του ουρανού στα απαλά κύματα και άρχισε να μιλάει στον Θεό, κάτι που είχε να κάνει πολύ καιρό. Η προσευχή της ήταν ειλικρινής, αλλά και γεμάτη αμφιβολίες. «Κύριε, θέλω να συγχωρήσω, αλλά δεν ξέρω πώς. Δεν ξέρω πώς να αφήσω πίσω μου αυτόν τον πόνο. Βοήθησέ με να δω τον τρόπο». Όπως και ο Ισαάκ, η Μύριαμ συνειδητοποίησε ότι η συγχώρεση δεν ήταν μόνο κάτι που έπρεπε να προσφέρει, αλλά και κάτι που έπρεπε να λάβει. Η ειρήνη που λαχταρούσε συνδεόταν κατά κάποιον τρόπο με την απελευθέρωση της δικής της καρδιάς. Αλλού στο χωριό, ο Πέτρος μιλούσε με τον Ιωάννη, έναν άλλο μαθητή. Συλλογίζονταν τα λόγια του Ιησού. Ο Πέτρος, πάντα παρορμητικός, εξομολογήθηκε στον Ιωάννη την αυτοαμφισβήτησή του. «Θέλω να ακολουθήσω τον δάσκαλο με ομικρον με τόνο, τι είμαι, αλλά μερικές φορές αναρωτιέμαι αν η καρδιά μου είναι πραγματικά καθαρή. Φοβάμαι ότι θα αποτύχω την πιο σημαντική στιγμή». Ο Ιωάννης, με τη συνήθη ηρεμία του, απάντησε: «Ο Ιησούς γνωρίζει τις καρδιές μας καλύτερα από εμάς, Πέτρο. Γνωρίζει τα λάθη μας, αλλά εξακολουθεί να μας καλεί. Η καθαρότητα της καρδιάς δεν είναι τελειότητα. Είναι η ειλικρίνεια ενώπιον του Θεού, είναι η γνώση ότι τον χρειαζόμαστε ανα πάσα στιγμή». Ο Πέτρος το σκέφτηκε αυτό. Ίσως η αγνότητα για την οποία μιλούσε ο Ιησούς να ήταν πιο κοντά στην εσωτερική αλήθεια παρά στην αψεγάδιαστη. Το επόμενο πρωί έφερε μια νέα πρόκληση για τον Ισαάκ. Ήξερε ότι η αναζήτηση της συγχώρεσης του Θεού σήμαινε πρώτα απ' όλα να αντιμετωπίσει τη δική του αλήθεια. Μετά τη συζήτησή του με τον Εφραίμ, η καρδιά του ένιωσε λίγο πιο ανάλαφρη, αλλά ήξερε ότι κάτι βαθύτερο έπρεπε να συμβεί ακόμα. Καθώς περπατούσε στους δρόμους του χωριού, πέρασε από το σπίτι της Ρεβέκας, μιας γυναίκας που θαύμαζε κρυφά. Για αυτήν περιπλανιόταν συχνά η σκέψη του, και αυτή η επιθυμία ήταν που τον έκανε να νιώθει τόσο ένοχος. Ο Ισαάκ σταμάτησε μπροστά στο σπίτι της Ρεμπέκα. Ένιωθε διχασμένος ανάμεσα στην επιθυμία που τον τραβούσε προς τα κάτω και στην αλήθεια που είχε αποκαλύψει ο Ιησούς για την καθαρότητα της καρδιάς. Ήξερε ότι δεν μπορούσε να συνεχίσει να τρέφει αυτές τις σκέψεις. Η αληθινή ελευθερία βρισκόταν στο να αφήσει αυτή την επιθυμία, αλλά πώς? Πήρε μια βαθιά ανάσα, έκλεισε για λίγο τα μάτια του και ζήτησε από τον Θεό δύναμη. Όταν άνοιξε τα μάτια του, ένιωσε μια απροσδόκητη γαλήνη. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, ο Ισαάκ πήρε μια ξεκάθαρη απόφαση: θα απομακρυνόταν από όλα όσα τον οδηγούσαν σε αυτόν τον πειρασμό. Έπρεπε να κόψει, όπως είχε διδάξει ο Ιησούς, κάθε δεσμό που τον κρατούσε δεμένο σε αυτή την εσωτερική πάλη. Αποφασισμένος, συνέχισε το δρόμο του,
πρόθυμος να εμπιστευτεί ότι ο Θεός θα τον βοηθούσε να ξεπεράσει τις αδυναμίες του. Εν τω μεταξύ, η Μίριαμ συνέχισε το προσωπικό της ταξίδι. Μετά την προσευχή της στη λίμνη, ένιωσε μια αυξανόμενη επιθυμία να βρει ειρήνη στη σχέση της με τον πατέρα της, παρόλο που αυτός δεν ήταν πλέον ζωντανός. Θυμόταν πόσο πολύ την αγαπούσε, αλλά ο πόνος της απουσίας του εξακολουθούσε να είναι συντριπτικός. Τα λόγια του Ιησού την άγγιξαν βαθιά, μακάρι οι καθαροί στην καρδιά, γιατί αυτοί θα δουν τον Θεό. Η Μίριαμ συνειδητοποίησε ότι ο πόνος της την εμπόδιζε να δει καθαρά τον Θεό. Ο θυμός που ένιωθε επισκίαζε την όρασή της για την καλοσύνη του Θεού. Βαθιά μέσα της ήξερε ότι η συγχώρεση δεν σήμαινε να ξεχάσει τον πόνο, αλλά να απελευθερωθεί από το βάρος που κουβαλούσε ο πόνος. Έτσι αποφάσισε να κάνει κάτι που απέφευγε επί μήνες, να επισκεφθεί τον τάφο του πατέρα της. Με την καρδιά της να χτυπάει δυνατά, πήγε με τα πόδια στο σημείο. Εκεί, μπροστά στον τάφο, η Μίριαμ γονάτισε. Για πολλά λεπτά παρέμεινε σιωπηλή, αφήνοντας τα δάκρυα να πέσουν ελεύθερα. Στη συνέχεια, με τη φωνή της να σπάει, μίλησε τελικά: «Πατέρα, σε συγχωρώ. Όχι εξαιτίας του πόνου που έφυγε, αλλά επειδή χρειάζομαι ειρήνη. Έχω ανάγκη να προχωρήσω μπροστά». Εκείνη τη στιγμή, κάτι μέσα της έσπασε, σαν αλυσίδα που επιτέλους λύθηκε. Δεν ήταν μια άμεση θεραπεία, αλλά ήταν το πρώτο βήμα προς την ελευθερία. Ο πόνος που την είχε προηγουμένως φυλακίσει άρχισε να χάνει τη δύναμή του. Ο Πέτρος, από την πλευρά του, συνέχισε το ταξίδι του δίπλα στον Ιησού, αλλά εξακολουθούσε να παλεύει με τους εσωτερικούς του φόβους. Ήξερε ότι ο Ιησούς μιλούσε για τη συγχώρεση, την καθαρότητα της καρδιάς και την ανάγκη εμπιστοσύνης στον Θεό, αλλά ο φόβος της αποτυχίας τον παρέλυε. Είχε δείξει αδυναμία στο παρελθόν και φοβόταν ότι, την ώρα της μεγαλύτερης ανάγκης του, δεν θα ήταν αρκετά δυνατός. Ένα βράδυ, ο Ιησούς κάλεσε τον Πέτρο να περπατήσει μαζί του στη θάλασσα. Στη μέση του περιπάτου, ο Ιησούς κοίταξε τον μαθητή και είπε με αποφασιστικότητα αλλά με αγάπη: «Πέτρο, αυτό που βλέπω σε σένα είναι μια πρόθυμη καρδιά. Μην ανησυχείς για τις αδυναμίες σου. Δεν καθορίζουν αυτό που είσαι. Αυτό που έχει σημασία είναι η πίστη και η αγάπη σου». Αυτά τα λόγια χτύπησαν τον Πέτρο σκληρά. Για πρώτη φορά ένιωσε ότι μπορούσε να βρει γαλήνη, όχι επειδή ήταν τέλειος, αλλά επειδή εμπιστευόταν τη χάρη του Ιησού. Η απόφαση του Ισαάκ να απομακρυνθεί από όλα όσα τον έβαζαν σε πειρασμό δεν ήταν εύκολη. Τις ημέρες που ακολούθησαν, ένιωσε το βάρος της μοναξιάς, σαν να εγκατέλειπε ένα κομμάτι του εαυτού του. Ταυτόχρονα, όμως, άρχισε να νιώθει κάτι καινούριο, μια ελαφρότητα που δεν είχε γνωρίσει πριν. Κάθε πρωί που ξυπνούσε, θυμόταν τα λόγια του Ιησού και την υπόσχεσή του για καθαρότητα της καρδιάς. Ο Ισαάκ προσευχόταν πιο θερμά, ζητώντας τη δύναμη να παραμείνει σταθερός στην επιλογή του. Ένα πρωί, ενώ δούλευε στα χωράφια, τον πλησίασε ένας από τους φίλους του, ο Ηλίας. Ο Ισαάκ και ο Ηλίας ήταν φίλοι εδώ και πολύ καιρό, αλλά ο Ισαάκ είχε παρατηρήσει ότι ο Ηλίας ήταν πιο επιφυλακτικός τον τελευταίο καιρό. Αποφασισμένος να βοηθήσει, ο Ισαάκ τον ρώτησε: «Ηλία, φαίνεσαι απόμακρος. Έχει συμβεί κάτι?» Ο Ηλάιας ήταν καχύποπτος για μια στιγμή, μετά αναστέναξε, σαν κάποιος που κουβαλάει ένα βάρος. «Ισαάκ, έχω ακούσει για όσα περνάς. Φαίνεται ότι όλοι σε αυτό το χωριό μιλούν γι' αυτό. Αλλά έχω και εγώ τις δικές μου δυσκολίες, και για να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω αν έχω τη δύναμη να τις ξεπεράσω». Ο Ισαάκ εξεπλάγει όταν το άκουσε αυτό. Ο Ηλίας έμοιαζε πάντα δυνατός και αποφασιστικός, αλλά στεκόταν μπροστά του κάποιος τόσο ανθρώπινος όσο και ο ίδιος. «Καταλαβαίνω περισσότερο από μικρόν με τόνο, τι φαντάζεσαι?» απάντησε ο Ισαάκ με ένα αμυδρό χαμόγελο. «Η αλήθεια είναι ότι ο αγώνας είναι μεγάλος, αλλά δεν είμαστε μόνοι. Ο Ιησούς έχει μιλήσει για την αγνότητα, αλλά και για την ταπεινότητα. Νομίζω ότι μέρος αυτού του ταξιδιού είναι να αναγνωρίσουμε ότι χρειαζόμαστε βοήθεια. Δεν θα μπορούσα ποτέ να το κάνω μόνος μου». Ο Ηλίας έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή, απορροφώντας τα λόγια του. «Πιστεύεις ότι υπάρχει ελπίδα για μένα τότε?» «Ναι», απάντησε ο Ισαάκ. Ο Ιησούς είπε ότι ο δρόμος προς την ειρήνη ξεκινά με την ταπεινότητα να παραδεχτούμε ότι δεν είμαστε δυνατοί μόνοι μας. Εκεί μας βρίσκει ο Θεός. Καθώς ο Ισαάκ και ο Ηλίας μοιράζονταν τις ιστορίες τους και τα βάρη τους, δημιουργήθηκε ένας βαθύτερος δεσμός μεταξύ τους. Για πρώτη φορά, ο Ισαάκ ένιωσε ότι το προσωπικό του ταξίδι θα μπορούσε να αποτελέσει ευλογία και για άλλους. Ο Ηλίας, από την πλευρά του, βρήκε παρηγοριά στα λόγια του Ισαάκ και, εκείνη την ημέρα, αποφάσισε να αναζητήσει επίσης τα λόγια του Ιησού για να καθοδηγήσει τη δική του ζωή. Σε ένα άλλο μέρος του χωριού, η Μίριαμ συνέχισε τη διαδικασία της θεραπείας της. Η επίσκεψη στον τάφο του πατέρα της ήταν μόνο το πρώτο βήμα. Τώρα είχε αρχίσει να συνειδητοποιεί ότι η συγχώρεση, ακόμη και αν δίνεται με την προσευχή, έπρεπε να δουλεύεται στην καρδιά της κάθε μέρα. Υπήρχαν μέρες που ο πόνος επέστρεφε έντονα και αναρωτιόταν αν είχε πραγματικά συγχωρήσει. Αλλά αντί να κατηγορεί τον εαυτό της, η Μίριαμ άρχισε
άρχισε να θυμάται τα λόγια του Ιησού, μακάρι οι υπενθούντες, διότι αυτοί θα παρηγορηθούν. Συνειδητοποίησε ότι η συγχώρεση είναι ένα ταξίδι. Δεν ήταν μια μεμονωμένη απόφαση, αλλά μια επιλογή που έπρεπε να επιβεβαιώνεται με την πάροδο του χρόνου. Κάθε φορά που εμφανιζόταν ο πόνος, τον παρέδιδε στον Θεό με προσευχή. Με την πάροδο του χρόνου, αυτές οι καθημερινές παραδόσεις άρχισαν να την απελευθερώνουν σιγά σιγά. Υπήρχαν πιο δύσκολες μέρες, αλλά υπήρχαν και μέρες απροσδόκητης ειρήνης. Ο Πέτρος, από την πλευρά του, συνέχισε να συνοδεύει τον Ιησού στο κήρυγμά του, παρατηρώντας με προσοχή τον δάσκαλο καθώς δίδασκε τα πλήθη για τη Βασιλεία του Θεού. Κάθε μέρα, ο Πέτρος θαύμαζε όλο και περισσότερο την υπομονή και τη συμπόνια του Ιησού. Αλλά μέσα του εξακολουθούσε να αναρωτιέται, είμαι πραγματικά έτοιμος για αυτό που μέλη γενέστε, θα μπορέσω να είμαι πιστός όταν τα πράγματα δυσκολέψουν. Σε μια στιγμή σιωπής, ο Ιησούς, γνωρίζοντας τις ανησυχίες του Πέτρου, τον πλησίασε. Χωρίς ο Πέτρος να χρειαστεί να πει λέξη, ο Ιησούς τον κοίταξε στα μάτια και του είπε, Πέτρο, ο δρόμος δεν θα είναι εύκολος. Θα υπάρξουν στιγμές που θα αποτύχεις, αλλά να θυμάσαι, δεν σε επέλεξα λόγω της τελειότητάς σου. Σε επέλεξα εξαιτίας της πρόθυμης καρδιάς σου. Αυτά τα λόγια άγγιξαν βαθιά τον Πέτρο. Για πρώτη φορά ένιωσε ότι η αδυναμία του δεν αποτελούσε εμπόδιο στο να ακολουθήσει τον Ιησού. Η αληθινή δύναμη βρισκόταν στην προθυμία του να συνεχίσει, ακόμη και όταν έπεφτε. Καθώς περνούσαν οι μέρες, ο Ισαάκ ένιωσε κάτι να αλλάζει στην καρδιά του. Η απόφαση να απομακρυνθεί από όμικρον μετόνο, τι τον έβαζε σε πειρασμό έφερε ανακούφιση, αλλά τον απομόνωσε επίσης από πολλούς. Συνειδητοποίησε ότι το ταξίδι του δεν θα ήταν μοναχικό, αλλά εξακολουθούσε να μην ξέρει πώς να ανοιχτεί ολοκληρωτικά στη βοήθεια του Θεού και των άλλων. Κάθε πρωί, ο Ισαάκ προσευχόταν για δύναμη, αλλά η αίσθηση ότι κάτι παρέμενε άλυτο. Ένα απόγευμα, καθώς περπατούσε στο σπίτι του, συνάντησε τη Ρεμπέκα, τη γυναίκα που ποθούσε. Εκείνη μάζευε νερό από το πηγάδι και χαμογέλασε όταν τον είδε. Ο Ισαάκ δίστασε, αλλά αποφάσισε να την πλησιάσει. Όταν μίλησαν, συνειδητοποίησε ότι η καρδιά του δεν αντιδρούσε πια με την προηγούμενη ανησυχία της. Κάτι είχε αλλάξει μέσα του. Τώρα έβλεπε τη Ρεβέκα διαφορετικά, όχι ως αντικείμενο πόθου, αλλά ως αδελφή, ως παιδί του Θεού. Ρεβέκα, είπε με ειλικρίνεια, πρέπει να ομολογήσω ότι για πολύ καιρό είχα λάθος αισθήματα απέναντί σου. Αλλά τώρα καταλαβαίνω τι σημαίνει πραγματικά να αγαπάς, και αυτό σημαίνει να σέβεσαι και να βλέπεις τους ανθρώπους όπως τους βλέπει ο Θεός. Ελπίζω να με συγχωρέσεις που δεν σε έβλεπα έτσι πριν. Η Ρεβέκα, έκπληκτη από την ταπεινότητα του Ισαάκ, χαμογέλασε τρυφερά. Δεν υπάρχει τίποτα να συγχωρέσεις. Όλοι κουβαλάμε βάρη, Ισαάκ. Αυτό που έχει σημασία είναι τι κάνουμε με αυτά. Βλέπω ότι βρίσκεσαι σε ένα ταξίδι μεταμόρφωσης και χαίρομαι γι' αυτό. Ο Ισαάκ ένιωσε μεγάλη ανακούφιση. Μοιραζόμενος τον αγώνα του, το βάρος στην καρδιά του έμοιαζε να έχει φύγει. Δεν ήταν πλέον ένα ντροπιαστικό μυστικό, αλλά απόδειξη της δύναμης της χάρης του Θεού να μεταμορφώνει ακόμη και τις βαθύτερες επιθυμίες. Είχε απελευθερωθεί, όχι μόνο από τα λανθασμένα συναισθήματα, αλλά και από την απομόνωση που προκαλούσαν. Εν τω μεταξύ, η Μίριαμ προχωρούσε επίσης στο ταξίδι της συγχώρεσης. Μετά την επίσκεψη στον τάφο του πατέρα της, ένιωσε μια ελαφρά γαλήνη, αλλά ήξερε ότι η διαδικασία θεραπείας δεν είχε ολοκληρωθεί. Άρχισε να συνειδητοποιεί ότι η δυσαρέσκεια που κουβαλούσε για την εγκατάλειψη του πατέρα της επεκτηνόταν και σε άλλους τομείς της ζωής της. Δυσανασχετούσε με τους φίλους που την είχαν απογοητεύσει, με τους γείτονες που την είχαν κρίνει, ακόμα και με τον εαυτό της που ένιωθε τόσο πόνο. Ένα βράδυ, η Μίριαμ προσχώρησε σε μια μικρή ομάδα από το χωριό που συναντιόταν για να προσευχηθεί. Εκεί, μοιράστηκαν τους αγώνες τους και αναζήτησαν παρηγοριά στα λόγια του Ιησού. Κατά τη διάρκεια της συνάντησης, μια ηλικιωμένη γυναίκα, η Εσθήρ, μοιράστηκε την ιστορία της απώλειας και της θλίψης της. Η Μίριαμ ταυτίστηκε αμέσως με την ιστορία, νιώθοντας ότι ο πόνος της είχε απήχηση σε μια άλλη ψυχή. Όταν η Εσθήρ τελείωσε την ομιλία της, η Μίριαμ την πλησίασε και, με μάτια γεμάτα δάκρυα, της εξομολογήθηκε «Και εγώ παλεύω με τη συγχώρεση. Όχι μόνο για τον πατέρα μου, αλλά για τόσα πολλά πράγματα που με πλήγωσαν. Πώς μπορείς να συνεχίσεις, πώς μπορείς να προχωρήσεις?» Η Εσθήρ, με ένα βλέμμα γεμάτο συμπόνια, κράτησε τα χέρια της Μίριαμ και της απάντησε «Έχω μάθει ότι η συγχώρεση δεν είναι συναίσθημα, Μίριαμ. Είναι μια καθημερινή απόφαση. Κάποιες πληγές είναι βαθιές και χρειάζονται χρόνο για να επουλωθούν, αλλά κάθε μέρα που επιλέγουμε να συγχωρούμε, κάνουμε ένα βήμα προς την ελευθερία. Το θέμα δεν είναι να ξεχάσουμε τον πόνο, αλλά να μην τον αφήσουμε να μας καθορίσει». Αυτά τα λόγια άγγιξαν βαθιά
βαθιά τη Μίριαμ. Συνειδητοποίησε ότι η συγχώρεση δεν ήταν κάτι που συνέβαινε μονομιάς, αλλά μια συνεχής επιλογή, ειδικά όταν ο πόνος φαινόταν να επιστρέφει. Και εκείνη τη στιγμή, μοιραζόμενη το βάρος της με την Εστήρ, η Μίριαμ ένιωσε πιο ανάλαφρη. Δεν ήταν πλέον μόνη της. Ενώ ο Ισαάκ και η Μίριαμ έκαναν αυτά τα βήματα στην πορεία της πίστης τους, ο Πέτρος ακολούθησε τον Ιησού, μαθαίνοντας πολύτιμα μαθήματα για την εμπιστοσύνη και την ταπεινότητα. Μια μέρα, ενώ ο Ιησούς δίδασκε τα πλήθη για τη Βασιλεία του Θεού, ο Πέτρος παρακολουθούσε προσεκτικά. Είδε πως ο Ιησούς άγγιζε τις καρδιές, πως τα λόγια του έφερναν θεραπεία και ελπίδα. Αλλά βαθιά μέσα του, ο Πέτρος εξακολουθούσε να τρέφει αμφιβολίες για τη δική του ικανότητα να είναι πιστός μέχρι τέλους. Αργότερα εκείνο το βράδυ, ο Ιησούς πλησίασε τον Πέτρο και, χωρίς ο Πέτρος να χρειαστεί να πει λέξη, μίλησε με αγάπη: «Πέτρο, μη φοβάσαι τις αδυναμίες σου. Το μονοπάτι που διανύεις είναι γεμάτο προκλήσεις, αλλά στην αδυναμία σου εκδηλώνεται η δύναμη του Θεού. Έχε μου εμπιστοσύνη, ακόμη και όταν νιώθεις ότι δεν μπορείς να συνεχίσεις». Ο Πέτρος παρέμεινε σιωπηλός, απορροφώντας τα λόγια του δασκάλου. Για άλλη μια φορά, ο Ιησούς του υπενθύμιζε ότι το ταξίδι δεν απαιτούσε τελειότητα, αλλά εμπιστοσύνη. Καθώς περνούσαν οι μέρες, ο Ισαάκ συνειδητοποίησε ότι η μεταμόρφωσή του δεν θα ήταν δυνατή χωρίς την παρουσία άλλων ανθρώπων. Άρχισε να συμμετέχει πιο ενεργά στις συναντήσεις του χωριού, όπου πολλοί συζητούσαν τις διδασκαλίες του Ιησού και μοιράζονταν τα δικά τους πνευματικά ταξίδια. Σε μία από αυτές τις συναντήσεις, ο Ισαάκ κλήθηκε να μιλήσει για την εμπειρία του. Αμφέβαλε, νιώθοντας ευάλωτος καθώς εξέθετε τις αδυναμίες του μπροστά σε όλους, αλλά θυμήθηκε την ειρήνη που είχε νιώσει καθώς μοιραζόταν τον αγώνα του με τη Ρεβέκα και τον Ηλία. Στο μικρό σπίτι της συνάντησης, ο Ισαάκ σηκώθηκε και άρχισε να μιλάει. Στην αρχή η φωνή του έτρεμε, αλλά σύντομα απέκτησε αυτοπεποίθηση. Για μεγάλο χρονικό διάστημα, κουβαλούσα μέσα μου επιθυμίες και σκέψεις που με απομάκρυναν από τον Θεό. Με κατέτρωγαν και δεν ήξερα πώς να απαλλαγώ από αυτό το βάρος. Τότε άκουσα τα λόγια του Ιησού για την καθαρότητα της καρδιάς και συνειδητοποίησα ότι η αληθινή αλλαγή έπρεπε να ξεκινήσει από μέσα μου. Τα βλέμματα στα πρόσωπα των ανθρώπων τον ενθάρρυναν να συνεχίσει. Ο Ισαάκ εξήγησε πως, αναγνωρίζοντας την αδυναμία του και ανοίγοντας τη χάρη του Θεού, άρχισε να βιώνει μια μεταμόρφωση. Συνειδητοποίησα ότι η συγχώρεση και η απελευθέρωση δεν προέρχονται μόνο από τις προσπάθειές μας, αλλά από την παράδοση στον Θεό και την ταπεινή αποδοχή της βοήθειας. Μετά την αφήγησή του, υπήρξε ένα λεπτό σιωπής. Το βάρος των λόγων του Ισαάκ έμοιαζε να αιωρείται στον αέρα και σταδιακά άρχισαν να μιλούν και άλλοι. Άνδρες και γυναίκες που μέχρι τότε φοβόντουσαν να εκθέσουν τους αγώνες του συγκινήθηκαν από το θάρρος του Ισαάκ. Η συνάντηση, η οποία υποτίθεται ότι θα ήταν σύντομη, κράτησε για ώρες, με όλους να μοιράζονται τις εσωτερικές τους μάχες και την επιθυμία τους να βρουν την ειρήνη που υποσχέθηκε ο Ιησούς. Εν τω μεταξύ, η Μίριαμ συνέχισε να συναντιέται με την Εστήρ, την ηλικιωμένη γυναίκα που την είχε βοηθήσει να κατανοήσει τη διαδικασία της συγχώρεσης. Συναντιόντουσαν τακτικά για να προσευχηθούν μαζί και να μιλήσουν για τον πόνο και τις ελπίδες τους. Με κάθε συνάντηση, η Μίριαμ ένιωθε την καρδιά της να ανοίγει λίγο περισσότερο, σαν οι πληγές να έβρισκαν επιτέλους χώρο για να επουλωθούν. Σε μια από αυτές τις συναντήσεις, η Έσταρ κοίταξε τη Μίριαμ με τρυφερά μάτια και είπε: «Μίριαμ, βλέπω μια δύναμη σε σένα που ίσως δεν έχει συνειδητοποιήσει ούτε εσύ η ίδια. Ο πόνος σε σημάδεψε, αλλά δεν σε λύγησε. Και η συγχώρεση που προσφέρεις στους άλλους και στον εαυτό σου είναι ο δρόμος προς την πραγματική ελευθερία». Η Μίριαμ άκουσε αυτά τα λόγια και, για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, ένιωσε πραγματικά γαλήνη με τον εαυτό της. Το ταξίδι της συγχώρεσης δεν είχε ακόμη τελειώσει, αλλά ήξερε ότι βρισκόταν στο σωστό δρόμο. Η επικοινωνία με την Εστήρ και η ειλικρίνεια που είχαν οικοδομήσει αποτελούσαν για εκείνη πηγή καθημερινής ανανέωσης. Εν τω μεταξύ, ο Πέτρος συνέχισε να περπατά δίπλα στον Ιησού, μαθαίνοντας από τον δάσκαλο σε κάθε του βήμα. Ένα απόγευμα, ενώ ήταν μόνοι του σε ένα χωράφι, ο Ιησούς μίλησε και πάλι απευθείας στην καρδιά του Πέτρου: «Πέτρο, τι βλέπεις τον κόσμο γύρω σου?» Ο Πέτρος κοίταξε τον ορίζοντα, παρατηρώντας τα πράσινα χωράφια και τα βουνά στο βάθος. «Βλέπω τη δημιουργία του Θεού. Βλέπω τη δύναμή του στα πάντα». Ο Ιησούς χαμογέλασε και είπε: «Ναι, Πέτρο, και τώρα κοίταξε τον εαυτό σου. Είσαι και εσύ μέρος αυτής της δημιουργίας. Και όπως κάθε δέντρο, κάθε λουλούδι, έτσι και εσύ έχεις έναν σκοπό. Μην ανησυχείς για τις πτώσεις σου, γιατί αυτό που έχει σημασία είναι να σηκώνεσαι και να συνεχίζεις. Αυτό είναι που θέλει να δει ο Πατέρας, μια καρδιά που εμπιστεύεται, ακόμη και στις δυσκολίες».
Αυτά τα λόγια γέμισαν την καρδιά του Πέτρου με ελπίδα. Ήξερε ότι ο δρόμος μπροστά του θα εξακολουθούσε να φέρνει προκλήσεις, αλλά τώρα καταλάβαινε ότι η πίστη του δεν χρειαζόταν να είναι τέλεια. Η εμπιστοσύνη στον Ιησού, ακόμη και εν μέσω αποτυχιών, ήταν αρκετή για να τον φέρει σε πέρας. Καθώς ο Ισαάκ, η Μίριαμ και ο Πέτρος περπατούσαν το προσωπικό τους ταξίδι, το μήνυμα του Ιησού συνέχισε να αντυχεί στις καρδιές τους. Η εσωτερική μεταμόρφωση είναι μια συνεχής διαδικασία που απαιτεί ταπεινότητα και εμπιστοσύνη. Σε κάθε βήμα μάθαιναν ότι δεν ήταν μόνοι τους. Η δύναμη της συναναστροφής, η υποστήριξη των φίλων και η συνεχής παρουσία του Θεού στη ζωή τους ήταν αυτά που τους κρατούσαν σε εγρήγορση. Οι μέρες περνούσαν και ο Ισαάκ, η Μιριάμ και ο Πέτρος ένιωθαν όλο και περισσότερο μεταμορφωμένοι από τα μαθήματα που δίδασκε ο Ιησούς. Αλλά ακόμη και με τις ανακαλύψεις που βίωναν, εξακολουθούσαν να έρχονται αντιμέτωποι με απροσδόκητες προκλήσεις. Η ζωή συνέχισε να δοκιμάζει τις αποφάσεις και την πίστη τους και σύντομα θα συνειδητοποιούσαν ότι η πραγματική δύναμη βρισκόταν στην πλήρη παράδοση της θέλησής τους στον Θεό. Ο Ισαάκ, έχοντας πλέον μεγαλύτερη επίγνωση της εσωτερικής του πάλης, ένιωσε να ενισχύεται από την υποστήριξη της κοινότητας και τις ειλικρινείς συζητήσεις που είχε με τον Ηλία. Ωστόσο, ένας φόβος παρέμενε μέσα του, η απογοήτευση από τον εαυτό του. Φοβόταν ακόμα ότι θα αποτύγχανε, ότι θα έπεφτε ξανά στον πειρασμό. Το βάρος των προσδοκιών που έθετε στον εαυτό του ήταν μεγάλο και ο Ισαάκ δεν μπορούσε να βρει ανάπαυση. Ένα βράδυ, κατά τη διάρκεια μιας συνάντησης προσευχής, ένας ηλικιωμένος άνδρας που ονομαζόταν Χάλεβ μοιράστηκε την ιστορία του. Μίλησε για τις πολλές φορές που είχε προσπαθήσει να είναι δυνατός μόνος του, πιστεύοντας ότι μπορούσε να ξεπεράσει τις αδυναμίες του χωρίς βοήθεια. Νόμιζα ότι αρκούσε η πειθαρχία, είπε ο Κάλεμπ, αλλά με την πάροδο του χρόνου συνειδητοποίησα ότι η δύναμή μου ήταν ανεπαρκής. Μόνο όταν παρέδωσα τους αγώνες μου στα χέρια του Θεού, βρήκα πραγματική ειρήνη. Τα λόγια αυτά έκαναν βαθιά εντύπωση στον Ισαάκ. Είχε προσπαθήσει με όλες του τις δυνάμεις να ξεπεράσει τις εσωτερικές του μάχες, αλλά τώρα συνειδητοποίησε ότι ο δρόμος προς την ειρήνη δεν βρίσκεται στην προσπάθεια να ελέγχει τα πάντα. Εκείνο το βράδυ, καθώς επέστρεφε στο σπίτι του, ο Ισαάκ γονάτισε και προσευχήθηκε. Για πρώτη φορά, δεν ζήτησε να γίνει πιο δυνατός, αλλά να αναλάβει ο Θεός τον έλεγχο της ζωής του, με όλα τα ελαττώματα και τις αδυναμίες της. «Κύριε», προσευχήθηκε, «δεν μπορώ να το κάνω αυτό μόνος μου. Σου δίνω τους φόβους μου, τους αγώνες μου και εμπιστεύομαι ότι η δύναμή σου θα με στηρίξει εκεί που αποτυγχάνω». Καθώς έλεγε αυτά τα λόγια, ο Ισαάκ ένιωσε μια γαλήνη που δεν είχε βιώσει ποτέ πριν. Κατάλαβε επιτέλους τι σήμαινε να αναπαύεται στη χάρη του Θεού. Η Μίριαμ, από την άλλη πλευρά, βρισκόταν σε ένα κρίσιμο σημείο στο ταξίδι της συγχώρεσης. Οι συναντήσεις της με την Εστίρ συνέχιζαν να αποτελούν πηγή παρηγοριάς, αλλά μια μέρα η Εστίρ πρότεινε κάτι που η Μίριαμ δεν περίμενε. «Μίριαμ, έχεις σκεφτεί ποτέ να συγχωρέσεις αυτούς που σε πλήγωσαν εδώ στο χωριό?» Η ιδέα την εξέπληξε. Η Μίριαμ είχε επικεντρωθεί τόσο πολύ στη συγχώρεση του πατέρα της και του δικού της πόνου που δεν είχε σκεφτεί ποτέ τις άλλες πληγές που κουβαλούσε. Άνθρωποι που την είχαν κρίνει, φιλίες που είχαν διαλυθεί και λόγια που την είχαν πληγώσει. Σιγά σιγά συνειδητοποίησε ότι η καρδιά της ήταν ακόμα γεμάτη μικρές πληγές που την εμπόδιζαν να βιώσει την πραγματική ελευθερία. Με την πάροδο του χρόνου, η Μίριαμ συνειδητοποίησε ότι η συγχώρεση δεν ήταν μια μεμονωμένη πράξη. Ήταν ένας τρόπος ζωής, μια καθημερινή επιλογή να ανοίξει την καρδιά της στη Θεία Θεραπεία. Και έτσι, σιγά σιγά, άρχισε να αναζητά τη συμφιλίωση με τους γύρω της. Μερικές φορές ήταν απλώς μια ειλικρινή συζήτηση, άλλες φορές μια σιωπηλή προσευχή για εκείνους που την είχαν πληγώσει. Με κάθε πράξη συγχώρεσης, ένιωθε να φεύγει ένα βάρος από την καρδιά της. Ο Πέτρος, εν τω μεταξύ, συνέχισε το ταξίδι του δίπλα στον Ιησού. Ήταν μάρτυρας των θαυμάτων, άκουγε τις διδασκαλίες και έβλεπε τη δύναμη του Θεού να ενεργεί. Ωστόσο, μέσα του ο Πέτρος εξακολουθούσε να έχει μια ανασφάλεια, ήξερε ότι ο Ιησούς περίμενε πολλά από αυτόν. Τι θα γινόταν αν αποτύγχανε, τι θα γινόταν αν, στην πιο κρίσιμη στιγμή, δεν ήταν σε θέση να είναι ο μαθητής που περίμενε ο Ιησούς. Αυτές οι αμφιβολίες τον ακολουθούσαν σαν σκιά, μέχρι τη μέρα που ο Ιησούς τον κάλεσε και πάλι για μια κατηδίαν συζήτηση. «Πέτρος», είπε ο Ιησούς με βαθύ βλέμμα, «με εμπιστεύεσαι?» «Ναι, Κύριε». «Το ξέρεις ότι εμπιστεύομαι», απάντησε ο Πέτρος. Ο Ιησούς έγνεψε, «Και ξέρεις ότι ακόμα και όταν παραπέεις, εγώ θα είμαι μαζί σου». Ο Πέτρος σιώπησε για μια στιγμή, νιώθοντας το βάρος αυτών των λόγων. Ποτέ δεν είχε σκεφτεί κάτι τέτοιο. Μέχρι τότε είχε πιστέψει ότι η αποστολή του ήταν να είναι πάντα δυνατός, πάντα σταθερός. Αλλά ο Ιησούς του έλεγε κάτι διαφορετικό, ότι η πραγματική δύναμη δεν έγκυται στο να μην αποτυγχάνει κανείς, αλλά στο να εμπιστεύεται την αγάπη και την παρουσία του Θεού, ακόμη και στην αποτυχία. «Ναι, Κύριε», απάντησε ο Πέτρος με μάτια γεμάτα δάκρυα. «Εμπιστεύομαι». Από εκείνη τη στιγμή,
ο Πέτρος άρχισε να καταλαβαίνει ότι το να ακολουθεί τον Ιησού δεν σήμαινε να είναι άψογος, αλλά να είναι πιστός, ακόμη και όταν παραπατούσε. Η εμπιστοσύνη στον δάσκαλο δεν εξαρτιόταν από τις δικές του επιδόσεις, αλλά από την ακλόνητη αγάπη του Ιησού. Ο Ισαάκ, έχοντας πλέον την καρδιά του στα χέρια του Θεού, άρχισε να παρατηρεί ήπιες αλλαγές στη ζωή του. Η εσωτερική πάλι ήταν ακόμα παρούσα, αλλά δεν τον κυρίευε πλέον. Ανακάλυψε ότι όταν παραδεινόταν στη Θεία Χάρη, η πίεση να είναι τέλειος εξαφανιζόταν. Υπήρχε μια ειρήνη που τον συνόδευε, κάτι που δεν είχε βιώσει ποτέ πριν. Ένα ήσυχο απόγευμα, ο Ισαάκ συνάντησε ξανά τον Ηλία. Κάθισαν στη σκιά μιας ελιάς, μιλώντας για τη ζωή και τις προκλήσεις που αντιμετώπιζαν. Ο Ηλίας, ο οποίος περπατούσε επίσης στο μονοπάτι της πίστης, μοιράστηκε μαζί του κάτι που τον ανησυχούσε. Μερικές φορές νιώθω ότι δεν αξίζω τη συγχώρεση του Θεού, ότι τα λάθη μου είναι πολύ μεγάλα. Ο Ισαάκ, με ένα βλέμμα κατανόησης, απάντησε: «Και εγώ το έχω σκεφτεί αυτό, αλλά αυτό που έμαθα είναι ότι η συγχώρεση δεν εξαρτάται από εμάς. Εξαρτάται από την ανεφόρον αγάπη του Θεού. Μας αγαπάει ακόμα και με τις ατέλειές μας». Ο Ηλίας χαμογέλασε, νιώθοντας ότι του έφυγε ένα βάρος. Η μαρτυρία του Ισαάκ είχε φέρει ελπίδα στην καρδιά του. Εν τω μεταξύ, η Μίριαμ προχωρούσε επίσης στο ταξίδι της. Με κάθε μικρή χειρονομία συγχώρεσης, ένιωθε την καρδιά της να ελαφρύνει. Η δυσαρέσκεια που προηγουμένως την κρατούσε πίσω άρχισε να εξαφανίζεται. Μια μέρα, καθώς περπατούσε στο χωριό, είδε έναν παλιό φίλο με τον οποίο είχε διακόψει τους δεσμούς της. Κάτι μέσα της άλλαξε. Πλησίασε με ένα ειλικρινές χαμόγελο και, χωρίς πολλά λόγια, πρόσφερε ξανά τη φιλία της. Η απλότητα αυτής της πράξης έφερε τέτοια γαλήνη που η Μίριαμ ένιωσε να σπάνε εντελώς οι αλυσίδες του παρελθόντος. Κατάλαβε επιτέλους, η συγχώρεση ήταν ένα δώρο τόσο για τους άλλους όσο και για τον εαυτό της. Μετά από εβδομάδες εσωτερικών αγώνων και δύσκολων αποφάσεων, ο Ισαάκ, η Μίριαμ και ο Πέδρο άρχισαν να συνειδητοποιούν ότι το αληθινό μονοπάτι της εσωτερικής μεταμόρφωσης ήταν βαθύτερο από ομικρον με τόνο, τι είχαν φανταστεί. Δεν αφορούσε μόνο την απομάκρυνση από τα λάθη ή την αναζήτηση συγχώρεσης, αλλά την αποδοχή της ειρήνης που προερχόταν από την παρουσία του Θεού, με πλήρη εμπιστοσύνη στο θέλημά του. Ο Ισαάκ, πιο ήρεμος πλέον στο ταξίδι του, ένιωσε ότι η σχέση του με τον Θεό ήταν πιο δυνατή. Σε μια στιγμή προσευχής, συνειδητοποίησε ότι η ειρήνη που αναζητούσε δεν θα ερχόταν από την απουσία του πειρασμού, αλλά από την πλήρη εμπιστοσύνη ότι ο Θεός θα τον στήριζε, ακόμη και στις αδυναμίες του. Δεν χρειαζόταν να είναι τέλειος για να νιώσει την αγάπη του Θεού. Αντιθέτως, ήταν στην αναγνώριση των περιορισμών του που βίωσε την αληθινή χάρη. Η Μίριαμ, από την πλευρά της, έβρισκε τον εαυτό της όλο και πιο ελεύθερο από τα δεσμά του παρελθόντος. Οι συναντήσεις της με την Εστίρ έγιναν στιγμές ανανέωσης. Μια μέρα, ενώ μιλούσαν, η Εστίρ είπε: «Μίριαμ, δεν κουβαλάς πια το βάρος της θλίψης. Η καρδιά σου είναι ελεύθερη. Τώρα χρησιμοποίησε αυτή την ελευθερία για να διαδώσεις την ειρήνη που έχεις λάβει». Τα λόγια αυτά άγγιξαν βαθιά τη Μίριαμ. Συνειδητοποίησε ότι η δική της θεραπεία ήταν ένα κάλεσμα για να βοηθήσει τους άλλους να βρουν την ίδια ειρήνη. Εν τω μεταξύ, ο Πέτρος ακολούθησε τον Ιησού με ανανεωμένη αυτοπεποίθηση. Σε κάθε του βήμα συνειδητοποιούσε ότι η αποστολή του δεν βασιζόταν στη δύναμή του, αλλά στην προθυμία του να ακολουθήσει τον δάσκαλο, εμπιστευόμενος στο σχέδιο του Θεού. Με τις καρδιές τους ανανεωμένες από τη χάρη και την αποδοχή, ο Ισαάκ, η Μιριάμ και ο Πέτρος άρχισαν να συνειδητοποιούν ότι η εσωτερική τους μεταμόρφωση τους οδηγούσε σε κάτι μεγαλύτερο, στην υπηρεσία προς τους άλλους. Δεν επρόκειτο απλώς για την αναζήτηση της δικής τους ειρήνης, αλλά για το να μοιραστούν αυτό που είχαν λάβει. Ο Ισαάκ, ο οποίος προηγουμένως είχε απομονωθεί μέσα στους αγώνες του, βρέθηκε τώρα με μια αυξανόμενη επιθυμία να βοηθήσει άλλους να βρουν την ίδια ανακούφιση που είχε βιώσει. Κατά τη διάρκεια μιας συζήτησης στο χωριό, άκουσε για έναν νεαρό άνδρα που επίσης αντιμετώπιζε εσωτερικές δυσκολίες. Χωρίς δισταγμό, ο Ισαάκ αποφάσισε να τον επισκεφθεί. Φτάνοντας στο σπίτι του νεαρού, κάθισε δίπλα του και του είπε: «Ξέρω πως είναι να νιώθεις παγιδευμένος. Αλλά ξέρω επίσης πως είναι να ελευθερώνεσαι. Ο Θεός σε βλέπει και σε αγαπάει, ακόμη και στις μάχες σου». Αυτά τα λόγια, απλά και ειλικρινή, άγγιξαν βαθιά τον νεαρό άνδρα. Ο Ισαάκ συνειδητοποίησε εκείνη τη στιγμή ότι το δικό του ταξίδι δεν ήταν μόνο για τον εαυτό του. Ο Θεός τον χρησιμοποιούσε για να γίνει φως για τους άλλους. Η Μίριαμ, απαλλαγμένη πλέον από τη θλίψη της, άρχισε να ασχολείται περισσότερο με όσους είχαν ανάγκη στο χωριό. Βοηθούσε τους αρρώστους, πρόσφερε παρηγοριά στις χήρες και, με κάθε χειρονομία της, διέδιδε την ειρήνη που είχε βρει. Υπηρετώντας τους άλλους, ένιωσε τη ψυχή της να γίνεται ακόμα πιο ελαφριά και η ευγνωμοσύνη της προς τον Θεό να αυξάνεται. Ο Πέτρος, στο πλευρό του Ιησού,
έμαθε επίσης τη δύναμη της υπηρεσίας. Είδε πως ο δάσκαλος υπηρετούσε τους άλλους με ταπεινότητα και συμπόνια. Ο Πέτρος κατάλαβε ότι το να είσαι μαθητής δεν είναι μόνο να μαθαίνεις, αλλά να ενεργείς, μεταφέροντας την αγάπη του Θεού σε όλους γύρω του. Καθώς ο Ισαάκ, η Μίριαμ και ο Πέτρος εμβαθύνουν στο ταξίδι της υπηρεσίας τους, ο καθένας αντιμετώπισε νέες προκλήσεις που δοκίμασαν την πίστη και το θάρρος του. Το να υπηρετούν τους άλλους δεν έφερε μόνο χαρές, αλλά και θυσίες και στιγμές αμφιβολίας. Ωστόσο, άρχισαν να συνειδητοποιούν ότι η αληθινή αγάπη, η αγάπη του Θεού, απαιτεί θάρρος για να συνεχίσουν, ακόμη και όταν τα πράγματα δυσκολεύουν. Ο Ισαάκ, στις επισκέψεις του στον νεαρό που βοηθούσε, ήρθε αντιμέτωπος με έναν παλιό φίλο που τον κατηγόρησε για υποκρισία. «Ποιος είσαι εσύ που μιλάς για τον Θεό, Ισαάκ? Γνωρίζω το παρελθόν σου. Δεν είσαι καλύτερος από οποιονδήποτε άλλον εδώ», είπε ο άνδρας με περιφρόνηση. Τα λόγια έκοψαν βαθιά, ξυπνώντας ξανά παλιά συναισθήματα ανεπάρκειας. Για μια στιγμή, ο Ισαάκ ένιωσε το βάρος της δικής του αδυναμίας. Στην προσευχή του αναζήτησε δύναμη και θυμήθηκε ότι η μεταμόρφωσή του δεν ήταν έργο των δικών του χεριών, αλλά του Θεού. Εκείνη τη στιγμή, ο Ισαάκ συνειδητοποίησε ότι το θάρρος δεν έγκυται στο να είσαι τέλειος, αλλά στο να συνεχίσεις να εμπιστεύεσαι τον Θεό, ακόμη και μπροστά στην κριτική και τις αποτυχίες του παρελθόντος. Απάντησε στον φίλο του με ψυχραιμία: «Δεν είμαι τέλειος και δεν θα γίνω ποτέ. Αλλά ξέρω ότι ο Θεός με αλλάζει κάθε μέρα και μπορεί να κάνει το ίδιο και για σένα». Η Μίριαμ, στο ταξίδι της υπηρεσίας της, αντιμετώπισε επίσης στιγμές αμφιβολίας. Ένα απόγευμα, ενώ φρόντιζε μια άρρωστη ηλικιωμένη γυναίκα, ένιωσε εξαντλημένη, τόσο σωματικά όσο και συναισθηματικά. Το βάρος του πόνου των άλλων ανθρώπων είχε αρχίσει να την επηρεάζει. Στην προσευχή της, η Μίριαμ ζήτησε από τον Θεό τη δύναμη να συνεχίσει. Ένιωθε στην καρδιά της ότι το να υπηρετεί τους άλλους ήταν ένας τρόπος να αγαπάει τον Θεό και ότι ακόμη και στα μικρά πράγματα, ο Θεός ήταν παρόν. Ο Πέτρος, στο πλευρό του Ιησού, αντιμετώπισε μεγαλύτερες προκλήσεις. Έβλεπε πως το πλήθος ακολουθούσε τον δάσκαλο, αλλά και πως οι θρησκευτικοί ηγέτες είχαν αρχίσει να στρέφονται εναντίον του. Ο Πέτρος διαισθάνθηκε ότι θα ακολουθούσαν δύσκολες στιγμές, αλλά αποφάσισε να παραμείνει σταθερός στο πλευρό του Ιησού, εμπιστευόμενος ότι ακόμη και εν μέσω κινδύνου, η χάρη του Θεού θα τους καθοδηγούσε. Ο χρόνος συνέχισε να περνάει και η υπηρεσία του Ισαάκ, της Μιριάμ και του Πέτρου προς τους άλλους τους οδήγησε να κατανοήσουν βαθύτερα την αγάπη του Θεού. Το μονοπάτι που επέλεξαν ήταν γεμάτο προκλήσεις, αλλά και στιγμές ομορφιάς και πνευματικής ανάπτυξης. Ανακάλυψαν ότι το κουράγιο που χρειάζονταν δεν ήταν μόνο να αντιμετωπίζουν τις δυσκολίες, αλλά και να αγαπούν με γνήσιο και θυσιαστικό τρόπο. Ο Ισαάκ, μετά την αντιπαράθεσή του με τον φίλο που τον είχε κρίνει, άρχισε να προβληματίζεται για το τι σημαίνει να αγαπάς τους άλλους ακόμη και όταν τον πληγώνουν. Θα μπορούσε να είχε απομακρυνθεί από την κατάσταση, αλλά επέλεξε να ακολουθήσει το παράδειγμα του Ιησού. Ο Ισαάκ αποφάσισε να αναζητήσει ξανά τον φίλο του, όχι για να υπερασπιστεί τον εαυτό του, αλλά για να τον πλησιάσει με συμπόνια. Όταν συναντήθηκαν, ο Ισαάκ είπε: «Ξέρω ότι έχω αποτύχει στο παρελθόν, αλλά η χάρη του Θεού είναι αυτή που με μεταμορφώνει σήμερα. Και αν υπάρχει κάτι που μπορώ να κάνω για να επανορθώσω για όμικρον μετώνω, τι έχω κάνει, θα το κάνω». Ο φίλος σιώπησε για πολλή ώρα και τότε, προς έκπληξη του Ισαάκ, ξεστόμησε: «Κουβαλάω κι εγώ τους δικούς μου αγώνες, Ισαάκ. Και όταν σε βλέπω να αλλάζεις, με ενοχλεί, γιατί εγώ δεν έχω καταφέρει να αλλάξω ακόμα». Η ειλικρίνεια εκείνης της στιγμής έφερε θεραπεία και στους δύο, και ο Ισαάκ συνειδητοποίησε ότι η αληθινή αγάπη απαιτεί υπομονή και διάθεση να κατανοήσει ο ένας την καρδιά του άλλου. Η Μίριαμ, στο ταξίδι της υπηρεσίας της, άρχισε να βιώνει τη βαθιά έννοια της αγάπης χωρίς όρους. Στις στιγμές της κόπωσης, συνειδητοποίησε ότι υπηρετώντας, όχι μόνο προσέφερε θεραπεία στους άλλους, αλλά και λάμβανε θεραπεία στη δική της καρδιά. Μια μέρα, ενώ φρόντιζε την άρρωστη ηλικιωμένη γυναίκα, η γυναίκα της έπιασε τρυφερά το χέρι και της είπε: «Ο Θεός βλέπει τι κάνεις, παιδί μου. Η καρδιά σου είναι στα χέρια του και θα σε ανταμείψει». Τα λόγια αυτά γέμισαν τη Μίριαμ με απέραντη γαλήνη. Συνειδητοποίησε ότι υπηρετώντας, βίωνε την αγάπη του Θεού με έναν νέο και μεταμορφωτικό τρόπο. Ο Πέτρος, στο πλευρό του Ιησού, είδε πως ο δάσκαλος αγαπούσε τους πάντες χωρίς εξαίρεση, από τους πλούσιους μέχρι τους περιθωριοποιημένους. Ο Ιησούς αγαπούσε αυτούς που τον ακολουθούσαν, ακόμη και αυτούς που τον απέρριπταν. Ο Πέτρος άρχισε να συνειδητοποιεί ότι αυτή η αγάπη ήταν η πραγματική δύναμη της Βασιλείας του Θεού και ότι έπρεπε και ο ίδιος να μάθει να αγαπά με την ίδια θέρμη και βάθος. Με την πάροδο του χρόνου, οι προκλήσεις για τον Ισαάκ, τη Μιριάμ και τον Πέτρο άρχισαν να εντείνονται. Η αγάπη που τώρα κατανοούσαν ότι ήταν κεντρική για την πίστη τους απαιτούσε περισσότερα από λόγια και χειρονομίες, απαιτούσε θυσίες που θα δοκίμαζαν τις βαθύτερες πεποιθήσεις τους. Το μονοπάτι της υπηρεσίας και της παράδοσης ήταν όλο
και πιο απαιτητικό, αλλά και όλο και πιο πνευματικά αποδοτικό. Ο Ισαάκ, ενισχυμένος από την εμπειρία της συμφιλίωσης, έγινε μια συνεχή στήριξη για τους άλλους στο χωριό. Ωστόσο, το βάρος του να είναι μια μορφή εμπιστοσύνης τον πίεζε. Μια μέρα, ενώ βοηθούσε μια οικογένεια που αντιμετώπιζε δυσκολίες, ο Ισαάκ αισθάνθηκε ανίκανος να προσφέρει παρηγοριά. Η φτώχεια και η απελπισία της οικογένειας ήταν βαθιά και ο Ισαάκ συνειδητοποίησε ότι τα λόγια παρηγοριάς του δεν θα ήταν αρκετά για να ανακουφίσουν τον πόνο τους. Σε μια στιγμή απογοήτευσης, ο Ισαάκ προσευχήθηκε: «Κύριε, αισθάνομαι ότι δεν είμαι αρκετός για να βοηθήσω. Ο πόνος γύρω μου είναι τόσο μεγάλος. Τι μπορώ να κάνω?» Και τότε, μέσα στη σιωπή, ένιωσε μια απάντηση στην καρδιά του: «Δεν είσαι εδώ για να τα λύνεις όλα μόνος σου. Απλώς δείξε την αγάπη μου». Ο Ισαάκ συνειδητοποίησε ότι ακόμη και όταν δεν μπορούσε να αλλάξει τις συνθήκες, η παρουσία και η συμπόνια του ήταν ήδη αντανακλάσεις της αγάπης του Θεού. Επέστρεψε στην οικογένειά του με ταπεινότητα και, ακόμη και χωρίς μεγάλες λύσεις, η γνήσια φροντίδα του τους έδωσε ελπίδα. Η Μίριαμ, από την άλλη πλευρά, αντιμετώπιζε μια διαφορετική δοκιμασία. Κατά τη διάρκεια των τακτικών επισκέψεών της στην ηλικιωμένη γυναίκα που φρόντιζε, ευνηδιάστηκε από τον ξαφνικό θάνατό της. Η απώλεια συγκλώνησε τη Μίριαμ, η οποία αναρωτήθηκε αν είχε κάνει αρκετά, αν η βοήθειά της είχε πραγματικά κάνει τη διαφορά. Στην κηδεία, καθώς παρακολουθούσε την οικογένεια της ηλικιωμένης γυναίκας να την αποχαιρετά, η Μίριαμ προσευχήθηκε σιωπηλά, ζητώντας από τον Θεό να της δείξει ένα νόημα στον πόνο της. Τότε ήταν που ένας από τους γιους της γυναίκας την πλησίασε και της είπε: «Η μαμά μου μιλούσε πολύ για σένα, Μίριαμ. Έλεγε ότι έφερες φως στις τελευταίες μέρες της. Αυτό που έκανες για αυτήν, δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ». Αυτά τα λόγια παρηγόρησαν τη Μίριαμ, η οποία συνειδητοποίησε ότι ο πραγματικός αντίκτυπος της υπηρεσίας της ξεπερνούσε αυτό που μπορούσε να δει ή να μετρήσει. Η αγάπη που είχε προσφέρει παρέμεινε, ακόμη και μετά την αναχώρηση της γυναίκας. Ο Πέτρος, στο πλευρό του Ιησού, είχε επίσης αρχίσει να συνειδητοποιεί ότι το να ακολουθεί τον δάσκαλο θα τον οδηγούσε σε στιγμές μεγάλης δοκιμασίας. Ο Ιησούς μιλούσε όλο και περισσότερο για τα βάσανα που επρόκειτο να έρθουν, και ο Πέτρος, αν και σίγουρος για την αγάπη του προς τον Ιησού, άρχισε να φοβάται αυτό που επρόκειτο να έρθει. Με την προσευχή του αναζήτησε τη δύναμη να συνεχίσει, γνωρίζοντας ότι ο δρόμος που θα ακολουθούσε θα ήταν δύσκολος. Οι δοκιμασίες του Ισαάκ, της Μιριάμ και του Πέτρου δεν σταμάτησαν, αλλά κάτι μέσα τους είχε αλλάξει. Οι δυσκολίες, οι οποίες πριν φαίνονταν αβάσταχτες, αντιμετωπίζονταν τώρα με μια νέα προοπτική. Ο καθένας τους άρχισε να συνειδητοποιεί ότι, ακόμη και μέσα στο σκοτάδι, υπήρχε ένα φως που δεν θα έσβηνε ποτέ, η συνεχής παρουσία του Θεού. Ο Ισαάκ συνέχισε να βοηθάει την οικογένεια στις δυσκολίες, αλλά αυτή τη φορά με λιγότερο άγχος ότι ήθελε να τα λύσει όλα μόνος του. Ήξερε ότι ο ρόλος του ήταν να είναι μια αντανάκλαση της καλοσύνης του Θεού, ακόμη και όταν δεν υπήρχαν άμεσες απαντήσεις. Μια μέρα, ενώ παρέδιδε ένα καλάθι με τρόφιμα, ο πατέρας της οικογένειας, ένας προηγουμένως επιφυλακτικός άνθρωπος, τον πήρε στην άκρη και του είπε: «Ισαάκ, η επισκέψη σου ήταν κάτι περισσότερο από φαγητό για εμάς. Μας έδωσαν ελπίδα. Ξέρουμε ότι, κατά κάποιο τρόπο, ο Θεός μας φροντίζει μέσω εσένα». Τα λόγια αυτά άγγιξαν βαθιά τον Ισαάκ. Συνειδητοποίησε ότι, ακόμη και σε καταστάσεις όπου όλα έμοιαζαν ζωφερά, μπορούσε να είναι ένα φως που οδηγούσε τους άλλους πιο κοντά στον Θεό. Η αληθινή μεταμόρφωση που αναζητούσε δεν ήταν η επίλυση των προβλημάτων των άλλων ανθρώπων, αλλά το να γίνει όργανο της Θείας Χάρις. Η Μίριαμ, που εξακολουθούσε να αντιμετωπίζει τη θλίψη για την απώλεια της ηλικιωμένης γυναίκας που φρόντιζε, βρήκε έναν νέο τρόπο να βλέπει τη ζωή. Άρχισε να έρχεται πιο κοντά με την οικογένεια της γυναίκας και, τις εβδομάδες που ακολούθησαν, τους βοήθησε να ξεπεράσουν τη θλίψη τους. Μια φορά, ενώ προσευχόταν μαζί τους, ένιωσε μια βαθιά γαλήνη, σαν να της έλεγε ο Θεός ότι η αποστολή της ήταν μεγαλύτερη από όμικρον με τόνο, τι είχε φανταστεί. Αυτό που είχε προσφέρει σε αυτή την οικογένεια σε αγάπη, φροντίδα και παρουσία ήταν το μεγαλύτερο δώρο που θα μπορούσε να δώσει. Κατάλαβε ότι ακόμη και μπροστά στο θάνατο, η αγάπη δεν εξαφανιζόταν ποτέ. Αντιθέτως, παρέμενε ζωντανή, μεταμορφώνοντας όσους τη δέχονταν. Το ταξίδι της υπηρεσίας της, που είχε ξεκινήσει ως μια απλή πράξη φροντίδας, ήταν πλέον μια μαρτυρία για τη διαρκή αγάπη του Θεού. Ο Πέτρος, ακόμα στο πλευρό του Ιησού, είχε αρχίσει να καταλαβαίνει βαθύτερα τι σήμαινε να ακολουθεί στον δάσκαλο. Παρατήρησε την αυξανόμενη ένταση γύρω από τον Ιησού, αλλά ταυτόχρονα συνειδητοποίησε πόσο ήρεμα και με αυτοπεποίθηση ο δάσκαλος αντιμετώπιζε κάθε κατάσταση. Μια μέρα, ο Ιησούς κάλεσε τον Πέτρο κοντά του και του είπε: «Πέτρο, ο δρόμος μπροστά μας θα είναι δύσκολος. Αλλά να θυμάσαι ένα πράγμα, εγώ είμαι το φως του κόσμου. Και αυτό το φως, ακόμη και στο πιο βαθύ σκοτάδι, δεν θα νικηθεί ποτέ». Αυτά τα λόγια χαράχτηκαν στην καρδιά του Πέτρου. Άρχισε να συνειδητοποιεί ότι,
όμικρον με τόνο, τι κι αν συνέβαινε, η αποστολή του ήταν να συνεχίσει να ακολουθεί το φως του Χριστού. Η πίστη του Πέτρου, η οποία προηγουμένως κλονιζόταν εύκολα από το φόβο, τώρα ενισχύονταν από τη συνεχή παρουσία του διδασκάλου. Καθώς περνούσαν οι μέρες, οι δοκιμασίες του Ισαάκ, της Μυριάμ και του Πέτρου τους έφερναν όλο και πιο κοντά σε μια βαθιά αλήθεια. Η δύναμη της πίστης δεν βασιζόταν στις περιστάσεις, αλλά στην εμπιστοσύνη στον Θεό, ακόμη και όταν ο δρόμος φαινόταν σκοτεινός και αβέβαιος. Ο Ισαάκ, που πλέον θεωρούνταν από πολλούς στο χωριό ως άνθρωπος της πίστης, άρχισε να ζητείται για συμβουλές. Μια μέρα, τον πλησίασε μια νεαρή γυναίκα που την έλεγαν Άννα, με τα μάτια της γεμάτα δάκρυα. «Ισαάκ, νιώθω ότι ο Θεός είναι μακριά μου. Προσεύχομαι, αλλά οι προσευχές μου δεν φαίνεται να εισακούονται. Πώς μπορώ να έχω πίστη όταν όλα γύρω μου μοιάζουν να καταραίουν?» Ο Ισαάκ θυμήθηκε τις στιγμές που είχε νιώσει και εκείνος αυτό το κενό και απάντησε ήρεμα: «Άννα, υπήρξαν στιγμές στη ζωή μου που κι εγώ πίστευα ότι ο Θεός ήταν μακριά. Αλλά εκείνες τις στιγμές συνειδητοποίησα ότι ήταν πιο κοντά από ποτέ, περιμένοντας να τον εμπιστευτώ, ακόμη και αν δεν έβλεπα άμεση ανταπόκριση». Πίστη δεν σημαίνει να αισθάνεσαι τον Θεό συνεχώς, αλλά να εμπιστεύεσαι ότι είναι μαζί μας, ακόμη και μέσα στη σιωπή. Η Άννα χαμογέλασε ντροπαλά και ο Ισαάκ προσευχήθηκε μαζί της, ζητώντας από τον Θεό να της δώσει ειρήνη και δύναμη να συνεχίσει, ακόμη και όταν οι απαντήσεις έμοιαζαν μακρινές. Ο Ισαάκ ήξερε ότι η πίστη της Άννα θα ενισχυόταν, όπως ακριβώς είχε ενισχυθεί και η δική του, μέσα από τη σιωπηλή εμπιστοσύνη της στον Θεό. Η Μίριαμ, από την άλλη πλευρά, άρχισε να αισθάνεται ένα νέο κίνητρο στην υπηρεσία της. Αφού πέρασε τόσο πολύ χρόνο φροντίζοντας τους άλλους, συνειδητοποίησε ότι η πίστη της είχε γίνει άγκυρα, όχι μόνο για την ίδια, αλλά και για τους γύρω της. Μια μέρα, ενώ βοηθούσε μια νεαρή μητέρα στο χωριό, η Μίριαμ μοιράστηκε το δικό της ταξίδι πόνου και θεραπείας, εξηγώντας πως η πίστη ήταν το στήριγμά της. Η νεαρή γυναίκα, συγκινημένη, είπε: «Μίριαμ, δεν έχεις ιδέα πόσο πολύ με βοηθούν τα λόγια σου. Όταν βλέπω τη δύναμη που έχεις, πιστεύω ότι μπορώ να συνεχίσω, ακόμη και τις πιο δύσκολες μέρες». Αυτά τα λόγια έδωσαν στη Μίριαμ τη βεβαιότητα ότι η αποστολή της δεν ήταν μόνο να ανακουφίσει τον σωματικό πόνο, αλλά να ενισχύσει την πίστη όσων συναντούσαν το δρόμο της. Συνειδητοποίησε ότι σε κάθε μικρή χειρονομία αγάπης, φύτευε σπόρους ελπίδας και εμπιστοσύνης στον Θεό. Ο Πέτρος, στο πλευρό του Ιησού, ήταν μάρτυρας της δύναμης της πίστης στην πράξη κάθε μέρα. Ωστόσο, γνώριζε ότι η δική του πίστη θα δοκιμαζόταν. Ο Ιησούς μιλούσε συχνά για το ότι επρόκειτο να έρθει, απόρριψη, βάσανα, σταυρός. Και ο Πέτρος, παρόλο που ήξερε τι ερχόταν, συνέχισε να παλεύει με τον φόβο ότι δεν ήταν αρκετά δυνατός. Μια μέρα, κατά τη διάρκεια μιας συζήτησης, ο Ιησούς κοίταξε τον Πέτρο με τρυφερότητα και είπε: «Πέτρο, η πίστη σου θα δοκιμαστεί. Αλλά μην ανησυχείς. Όταν πέσεις, θα είμαι εκεί για να σε σηκώσω. Και η πίστη σου, μόλις αποκατασταθεί, θα δυναμώσει τους αδελφούς σου». Αυτά τα λόγια άγγιξαν βαθιά τον Πέτρο. Ήξερε ότι, ακόμη και μπροστά στις δυσκολίες που θα ακολουθούσαν, η πίστη του στον Ιησού θα τον στήριζε και θα ήταν σε θέση να καθοδηγήσει τους άλλους όταν θα ερχόταν η ώρα. Το ταξίδι του Ισαάκ, της Μυριάμ και του Πέτρου τους οδήγησε όλο και περισσότερο στο να συνειδητοποιήσουν ότι η πίστη απαιτεί κάτι περισσότερο από την εμπιστοσύνη στον Θεό. Ήταν μια συνεχής επιλογή να παραμείνουν πιστοί, ακόμη και όταν ο δρόμος γινόταν πιο δύσκολος από όμικρον με τόνο, τι θα μπορούσαν να φανταστούν. Το τίμημα της πίστης, όπως θα μάθαιναν σύντομα, περιλάμβανε βαθιές θυσίες. Ο Ισαάκ συνέχισε να βοηθά τους γύρω του, αλλά ευνηδιάστηκε όταν ένας έμπορος του χωριού, γνωστός για την απληστία του, τον κατηγόρησε άδικα για κλοπή. Η κατηγορία διαδόθηκε γρήγορα και η φήμη του Ισαάκ, που είχε χτιστεί με τα χρόνια, κλονίστηκε. Εκείνος, που πάντα προσπαθούσε να βοηθήσει τους άλλους, τώρα βρέθηκε απαξιωμένος από πολλούς. Αντί να προσπαθήσει να υπερασπιστεί τον εαυτό του με οργισμένα λόγια, ο Ισαάκ επέλεξε τον πιο δύσκολο δρόμο, τη σιωπή. Εμπιστεύτηκε ότι ο Θεός γνώριζε την αλήθεια και ότι, την κατάλληλη στιγμή, η δικαιοσύνη θα αποδιδόταν. Ακόμη και κάτω από τα καχύποπτα βλέμματα των γειτόνων του, ο Ισαάκ στάθηκε σταθερός στην πίστη του. Προσευχόταν κάθε μέρα, ζητώντας από τον Θεό τη δύναμη να υπομείνει την ταπείνωσή του χωρίς να υποκύψει στην απελπισία. «Κύριε», προσευχόταν, «βοήθησε με να παραμείνω πιστός στο κάλεσμά σου, ακόμη και όταν όλα φαίνονται να καταραίουν γύρω μου». Εν τω μεταξύ, η Μίριαμ αντιμετώπιζε μια εξίσου δύσκολη πρόκληση. Η υγεία της άρχισε να εξασθενεί, αποτέλεσμα της κόπωσης που είχε συσσωρευτεί από τα χρόνια της υπηρεσίας προς τους άλλους. Ακόμη και με το εξασθενημένο της σώμα, συνέχισε να βοηθά τις οικογένειες στο χωριό, αρνούμενη να σκεφτεί τον εαυτό της. Κάποια στιγμή, όμως, η Εσθήρ,
η μέντοράς της, την προειδοποίησε: «Μίριαμ, ακόμη και ο Ιησούς ξεκουράστηκε. Και το σώμα σου χρειάζεται φροντίδα. Υπηρετείς τους άλλους, αλλά ο Θεός θέλει να φροντίζεις και τον εαυτό σου». Η Μίριαμ άρχισε απρόθυμα να συνειδητοποιεί ότι η πίστη στον Θεό περιλάμβανε επίσης την αναγνώριση των δικών της περιορισμών. Το να φροντίζει τον εαυτό της δεν ήταν εγωιστικό, αλλά ένας τρόπος να τιμά τη ζωή που της είχε δώσει ο Θεός. Με την πάροδο του χρόνου, άρχισε να εξισορροπεί την υπηρεσία της προς τους άλλους με στιγμές ξεκούρασης και προσευχής, εμπιστευόμενη την υγεία της στα χέρια του Κυρίου. Ο Πέτρος, από την πλευρά του, ένιωσε το βάρος των επερχόμενων γεγονότων που ανακοίνωνε ο Ιησούς. Ο δάσκαλος είχε αρχίσει να μιλάει πιο ξεκάθαρα για τον θάνατό του, και αυτό αναστάτωσε την καρδιά του Πέτρου. Αυτός, που είχε ορκιστεί απόλυτη πίστη, φοβόταν ότι δεν ήταν έτοιμος να αντιμετωπίσει αυτό που ερχόταν. Κατά τη διάρκεια μιας σιωπηλής νύχτας, ο Ιησούς κάλεσε τον Πέτρο κοντά του και, με ένα βλέμμα γεμάτο αγάπη, είπε: «Πέτρο, η πίστη δεν μετριέται με την απουσία σφαλμάτων, αλλά με την προθυμία να επιστρέψεις στο μονοπάτι, ακόμη και μετά από πτώση. Να το θυμάσαι αυτό όταν έρθει η ώρα». Τα λόγια αυτά χαράχτηκαν στην καρδιά του Πέτρου. Είχε αρχίσει να καταλαβαίνει ότι η πίστη που περίμενε ο Ιησούς από αυτόν δεν ήταν η τελειότητα, αλλά η επιμονή να συνεχίζει, ακόμη και μπροστά στην αποτυχία. Οι δοκιμασίες που αντιμετώπιζαν ο Ισαάκ, η Μιριάμ και ο Πέτρος άρχισαν να εντείνονται, προκαλώντας τους να αναζητήσουν ακόμη βαθύτερη πίστη. Ωστόσο, εν μέσω των δεινών και των αγώνων τους, επρόκειτο να ανακαλύψουν τη δύναμη της νέας αρχής, την ικανότητα να σηκώνονται, ακόμη και μετά από πτώση. Ο Ισαάκ, μετά από εβδομάδες στη σκιά ψευδών κατηγοριών, κλήθηκε σε μια συνάντηση με το συμβούλιο του χωριού. Ο έμπορος που τον είχε κατηγορήσει, πιεζόμενος από τα στοιχεία που είχαν προκύψει, παραδέχτηκε τελικά το ψέμα του. Ο Ισαάκ αθωώθηκε, αλλά η ζημιά στη φήμη του παρέμεινε. Ακόμα και μετά την αποκάλυψη της αλήθειας, πολλοί εξακολουθούσαν να τον αντιμετωπίζουν με καχυποψία. Αντί να επαναστατήσει, ο Ισαάκ επέλεξε να συγχωρήσει τον έμπορο. Μετά τη συνάντηση, ο Ισαάκ προσευχήθηκε σιωπηλά: «Κύριε, να βλέπω τους άλλους όπως τους βλέπεις εσύ, ακόμη και αυτούς που με πλήγωσαν». Αυτή η προσευχή τον απελευθέρωσε. Συνειδητοποίησε ότι η συγχώρεση δεν ήταν προς όφελος του άλλου, αλλά για να απελευθερώσει τη δική του καρδιά από κάθε πικρία. Με την πάροδο του χρόνου, οι άνθρωποι του χωριού άρχισαν να βλέπουν ξανά την ακεραιότητα του Ισαάκ και αυτός ανέκτησε τη θέση του ως αξιόπιστος άνθρωπος. Το μάθημα που πήρε ήταν ξεκάθαρο: η δύναμη μιας νέας αρχής έγκυται στην ικανότητα να συγχωρεί και να προχωράει. Η Μίριαμ, από την άλλη πλευρά, ήρθε αντιμέτωπη με την πραγματικότητα ότι το σώμα της δεν μπορούσε πλέον να υποστηρίξει τον ίδιο ρυθμό με πριν. Αρχικά, αντιστάθηκε, θεωρώντας ότι έπρεπε να συνεχίσει να θυσιάζεται για τους άλλους, αλλά καθώς σκεφτόταν τα λόγια της Εσθήρ, άρχισε να αποδέχεται ότι η υπηρεσία της προς τον Θεό δεν εξαρτιόταν μόνο από τη σωματική της δύναμη. Βρήκε νέους τρόπους να βοηθήσει, καθοδηγώντας τους νέους στο χωριό και διδάσκοντάς τους να υπηρετούν με αγάπη. Κατά τη διάρκεια ενός από τα μαθήματά της, ένα από τα κορίτσια, η Ραχήλ, της είπε: «Μίριαμ, μας διδάσκεις περισσότερο με το παράδειγμά σου παρά με τα λόγια σου. Η ζωή σου είναι αυτό που μας εμπνέει». Αυτά τα λόγια άγγιξαν βαθιά τη Μίριαμ. Συνειδητοποίησε ότι ένα νέο ξεκίνημα για εκείνη σήμαινε να αποδεχτεί τους περιορισμούς της και να υπηρετήσει με νέο τρόπο, με σοφία και υπομονή. Ο Πέτρος, εν τω μεταξύ, ένιωσε το βάρος των λόγων του Ιησού για τον επικείμενο θάνατό του. Το άγχος μεγάλωνε στην καρδιά του, αλλά θυμόταν συνεχώς αυτά που του είχε πει ο Ιησούς για την πίστη και την ανάγκη να κάνει μια νέα αρχή, ακόμη και μετά από αποτυχία. Ένα βράδυ, μόνος του, ο Πέτρος προσευχήθηκε: «Κύριε, φοβάμαι ότι δεν είμαι αρκετά δυνατός. Αλλά ξέρω ότι όταν πέσω, θα είσαι εκεί για να με σηκώσεις». Αυτά τα λόγια τον προετοίμασαν για όσα επρόκειτο να ακολουθήσουν. Ο Πέτρος γνώριζε ότι η νέα αρχή θα ήταν μέρος του ταξιδιού του και ότι ακόμη και μπροστά στη μελλοντική άρνηση του Ιησού, η πίστη του θα χαρακτηριζόταν από την προθυμία του να επιστρέψει. Οι ζωές του Ισαάκ, της Μιριάμ και του Πέτρου έπαιρναν την πορεία τους, αλλά τώρα ένιωθαν ότι οδηγούνταν σε μια τελική δοκιμασία εμπιστοσύνης. Ο καθένας, με τον τρόπο του, θα ερχόταν αντιμέτωπος με μια κατάσταση που θα απαιτούσε όχι μόνο την πίστη που είχαν καλλιεργήσει, αλλά και την πλήρη παράδοση της θέλησής τους στο σχέδιο του Θεού, ακόμη και όταν δεν μπορούσαν να κατανοήσουν τι επρόκειτο να συμβεί. Ο Ισαάκ, που είχε ήδη συνέλθει από τις κατηγορίες που είχαν αμαυρώσει τη φήμη του, ευνηδιάστηκε από μια νέα αντιξοότητα. Η γυναίκα του, η Σάρα, αρρώστησε σοβαρά και οι γιατροί του χωριού δεν μπορούσαν να βρουν λύση. Ο Ισαάκ, που είχε προσευχηθεί για άλλους τόσες φορές, βρέθηκε τώρα να προσεύχεται απεγνωσμένα για την ίδια του την οικογένεια. Ωστόσο,
Καθώς περνούσαν οι μέρες, συνειδητοποίησε ότι οι οικεσίες του δεν έφερναν την άμεση θεραπεία που τόσο επιθυμούσε. Σε μια στιγμή μοναξιάς, γονάτισε και, με δάκρυα στα μάτια, προσευχήθηκε: «Κύριε, σε εμπιστεύομαι, ακόμη και όταν δεν καταλαβαίνω το σχέδιό σου. Αν είναι το θέλημά σου, θεράπευσε τη Σάρα. Αλλά πάνω απ' όλα, ας γίνει το θέλημά σου». Εκείνη τη στιγμή, ο Ισαάκ ένιωσε μια γαλήνη που δεν είχε ξαναζήσει ποτέ στο παρελθόν. Η ειρήνη δεν προερχόταν από τη βεβαιότητα της θεραπείας, αλλά από τη βεβαιότητα ότι ο Θεός είχε τον έλεγχο, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα. Είχε παραδώσει πλήρως την εμπιστοσύνη του στον Θεό. Η Μίριαμ, από την πλευρά της, κλήθηκε να βοηθήσει μια οικογένεια που είχε χάσει τα πάντα σε μια πυρκαγιά. Ήταν η πρώτη που έφτασε στον τόπο του συμβάντος και ήρθε αντιμέτωπη με ένα καταστροφικό σκηνικό. Το σπίτι καταστράφηκε και η οικογένεια βρισκόταν σε απόγνωση. Για μια στιγμή, η Μίριαμ ένιωσε αβοήθητη, μη γνωρίζοντας πως θα μπορούσε να βοηθήσει. Αλλά καθώς κοίταζε τα θλιμμένα πρόσωπα, κάτι μέσα της δυνάμωσε. Θυμήθηκε όλες τις φορές που ο Θεός της είχε δώσει δύναμη, ακόμη και όταν οι συνθήκες ήταν δύσκολες. Με μια καρδιά γεμάτη συμπόνια, η Μίριαμ οργάνωσε ένα δίκτυο υποστήριξης στο χωριό, κινητοποιώντας ανθρώπους για να ξαναχτίσουν το σπίτι και να βοηθήσουν την οικογένεια. Στην πορεία συνειδητοποίησε ότι η εμπιστοσύνη της στον Θεό δεν εξαρτιόταν από την απουσία προβλημάτων, αλλά από τη βεβαιότητα ότι, εν μέσω δυσκολιών, ο Θεός θα της παρήχε πάντα ομικρόν με τόνο, τι χρειαζόταν. Βλέποντας την κοινότητα να ενώνεται ήταν μια ζωντανή μαρτυρία ότι ο Θεός ήταν παρόν, ακόμη και μέσα στις τάχτες της τραγωδίας. Ο Πέτρος, από την πλευρά του, έβλεπε τις μέρες του στο πλευρό του Ιησού να γίνονται όλο και πιο τεταμένες. Οι απειλές κατά του διδασκάλου αυξάνονταν και ο Πέτρος, παρά την αγάπη του για τον Ιησού, ένιωθε τον φόβο να μεγαλώνει μέσα του. Ήξερε ότι η ώρα της δοκιμασίας πλησίαζε. Κατά τη διάρκεια του μυστικού δείπνου, όταν ο Ιησούς ανακοίνωσε ότι ένας από αυτούς θα τον πρόδιδε, ο Πέτρος, γεμάτος ζήλο, υποσχέθηκε: «Ακόμα κι αν σε εγκαταλείψουν όλοι, εγώ δεν θα το κάνω ποτέ». Αλλά ο Ιησούς, με σοφία και αγάπη, κοίταξε τον Πέτρο και είπε: «Πριν λαλήσει ο πετεινός, θα με αρνηθείς 3 φορές». Αυτά τα λόγια τρύπησαν την καρδιά του Πέτρου, αλλά βαθιά μέσα του ήξερε ότι ο Ιησούς τον προετοίμαζε για κάτι μεγαλύτερο. Η δοκιμασία της εμπιστοσύνης του στον Θεό δεν θα γινόταν μόνο με την πίστη, αλλά και με την ικανότητα να κάνει μια νέα αρχή, ακόμη και μετά την άρνησή του. Η τελευταία στιγμή του ταξιδιού του Ισαάκ, της Μιριάμ και του Πέτρου πλησίαζε. Η πίστη που είχαν καλλιεργήσει, η εμπιστοσύνη που είχαν εναποθέσει στον Θεό, τους οδηγούσε τώρα προς κάτι ακόμη βαθύτερο, τη λύτρωση και την υπόσχεση μιας νέας ζωής, καθοδηγούμενης από τη χάρη. Ο Ισαάκ, μετά από εβδομάδες προσευχής και παράδοσης, αντιμετώπιζε την πιο δύσκολη στιγμή του. Η σύζυγός του, η Σάρα, είχε χειροτερέψει και φαινόταν στα πρόθυρα του θανάτου. Περνούσε τις νύχτες στο πλευρό της, κρατώντας τα χέρια της και προσευχόμενος σιωπηλά, παραδίδοντας τα πάντα στα χέρια του Θεού. Ένα βράδυ, ενώ η Σάρα κοιμόταν, ο Ισαάκ ένιωσε μια βαθιά ειρήνη στην καρδιά του. Δεν ήξερε αν θα γινόταν καλά, αλλά ήξερε ότι ο Θεός ήταν μαζί τους, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα. Εκείνη τη νύχτα, ως εκ θαύματος, η Σάρα άρχισε να καλυτερεύει. Οι γιατροί του χωριού έμειναν έκπληκτοι, χωρίς να μπορούν να εξηγήσουν την ξαφνική αλλαγή. Ο Ισαάκ, ωστόσο, δεν είχε καμία αμφιβολία, η θεραπεία ήταν δώρο της χάρης του Θεού. Δεν ήξερε αν η θεραπεία ήταν προσωρινή ή μόνιμη, αλλά ένα πράγμα ήξερε σίγουρα ήταν ότι ο Θεός είχε ακούσει τις προσευχές του. Η εμπιστοσύνη του, που οικοδομήθηκε καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού, τον είχε μεταμορφώσει, και τώρα ζούσε ειρηνικά, γνωρίζοντας ότι η ζωή της γυναίκας του, όπως και η δική του, ήταν στα στοργικά χέρια του Θεού. Η Μίριαμ, βλέποντας την ανοικοδόμηση του οικογενειακού σπιτιού που καταστράφηκε από τη φωτιά, ένιωσε ότι και το δικό της ταξίδι είχε ολοκληρωθεί. Όχι επειδή δεν υπήρχαν άλλα προβλήματα να αντιμετωπίσει, αλλά επειδή είχε ανακαλύψει τη χαρά της υπηρεσίας, ανεξάρτητα από τις περιστάσεις. Το έργο που είχε ξεκινήσει μεγάλωσε και άλλοι άνθρωποι στο χωριό άρχισαν να βλέπουν την υπηρεσία ως έναν τρόπο έκφρασης της αγάπης του Θεού. Η Μίριαμ συνειδητοποίησε ότι η δική της σωματική, συναισθηματική και πνευματική θεραπεία είχε αποφέρει καρπούς που εξαπλώθηκαν σε όλη την κοινότητα. Μια μέρα, η Ρέιτσελ, μια από τις νεαρές γυναίκες που είχε συμβουλεύσει η Μίριαμ, την πλησίασε και της είπε: «Μίριαμ, μας δίδαξες τι σημαίνει να εμπιστεύεσαι τον Θεό, ακόμη και όταν όλα φαίνονται αβέβαια. Αυτό που ξεκίνησες εδώ θα συνεχιστεί, γιατί μάθαμε από σένα τη σημασία της υπηρεσίας». Η Μίριαμ χαμογέλασε, νιώθοντας ότι είχε εκπληρώσει την αποστολή της, γνωρίζοντας ότι το έργο του Θεού στη ζωή της και στο χωριό θα συνεχιστεί πολύ πέρα από αυτήν. Ο Πέτρος, όπως είχε προβλεφθεί, αντιμετώπισε τη μεγαλύτερη δοκιμασία της ζωής του. Στην αυλή,
Όταν είδε τον Ιησού να συλλαμβάνεται, τον κυρίευσε ο φόβος. Όπως είχε πει ο Ιησούς, ο Πέτρος αρνήθηκε τον διδάσκαλο 3 φορές πριν από την αυγή. Όταν ο κόκορας λαλούσε, το βάρος της προδοσίας του έπεσε πάνω του, και ο Πέτρος έφυγε από τον τόπο κλαίγοντας πικρά, νιώθοντας ότι είχε αποτύχει αμετάκλητα. Ωστόσο, μετά την Ανάσταση, συνέβη κάτι εξαιρετικό. Ο Ιησούς, με την άπειρη χάρη του, αναζήτησε τον Πέτρο. Όταν τον συνάντησε, δεν τον καταδίκασε, αλλά τον ρώτησε με αγάπη: «Πέτρο, με αγαπάς?» Ο Ιησούς επανέλαβε 3 φορές την ερώτηση, δίνοντας τον Πέτρο την ευκαιρία να επιβεβαιώσει την αγάπη και τη δέσμευσή του. Και με κάθε απάντηση του Πέτρου, ο δάσκαλος τον αποκατέστησε, δίνοντάς του πίσω την εμπιστοσύνη και την αποστολή που νόμιζε ότι είχε χάσει. «Τάισε τα πρόβατά μου», είπε ο Ιησούς στον Πέτρο, επιβεβαιώνοντας ότι η προδοσία του δεν ήταν το τέλος, αλλά μια νέα αρχή. Ο Πέτρος κατάλαβε επιτέλους ότι η λύτρωση του Χριστού ήταν μεγαλύτερη από τις αποτυχίες του. Η αγάπη του Ιησού τον αποκατέστησε πλήρως, δίνοντάς του μια νέα ζωή και έναν νέο σκοπό. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σας ή σας έδωσε δύναμη, φροντίστε να εγγραφείτε για να λαμβάνετε περισσότερες ιστορίες που θα σας εμπνέουν και θα σας ενδυναμώνουν καθημερινά. Ήθε ο Θεός να σας ευλογεί απεριόριστα, σήμερα και πάντα, καθοδηγώντας τα βήματά σας και φέρνοντας φως στο μονοπάτι σας.